Ένας εκατομμυριούχος αποφασίζει να ταπεινώσει μια απλή σερβιτόρα μπροστά σε ολόκληρο το διοικητικό συμβούλιο. Ζητά τη γνώμη της μόνο και μόνο για να προκαλέσει γέλια και να δείξει ποιος κάνει κουμάντο εκεί. Αυτό που κανείς δεν φανταζόταν είναι ότι η απάντησή της θα άλλαζε τα πάντα σε εκείνη την αίθουσα. Αν αυτή η όμορφη ιστορία υπέρβασης και αγάπης σας ενδιαφέρει, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας βλέπετε. Συνεχίζουμε. Ο πρωινός ήλιος έμπαινε από τα γυάλινα παράθυρα του πιο επιβλητικού εμπορικού κτηρίου στη Λεωφόρο Κηφισίας, στο Μαρούσι της Αθήνας. Στον 23ο όροφο, η έδρα της Καστρής Επενδύσεις καταλάμβανε έναν ολόκληρο όροφο με γυάλινες αίθουσες συνεδριάσεων, έπιπλα ιταλικού σχεδιασμού και μια προνομιακή θέα της πόλης που δεν σταματούσε ποτέ. Εκεί, όπου κάθε δευτερόλεπτο άξιζε εκατομμύρια, οι αποφάσεις που λαμβάνονταν κινούσαν περιουσίες και καθόριζαν τη μοίρα ολόκληρων εταιριών. Ο Αλέξανδρος Καστρής διοικούσε αυτή την οικονομική αυτοκρατορία με σιδερένια γροθιά. Στα 52 του χρόνια ήταν γνωστός στην αγορά όχι μόνο για την ικανότητά του να προβλέπει τις οικονομικές κινήσεις με χειρουργική ακρίβεια, αλλά και για την εκρηκτική του ιδιοσυγκρασία και την απεριόριστη αλαζονία του. Όποιος εργαζόταν για αυτόν ήξερε ότι αρκούσε ένα βλοσιρό βλέμμα για να νιώσει το βάρος της εξουσίας του. Ο Αλέξανδρος δεν ζητούσε, διέταζε. Δεν πρότεινε, αποφάσιζε. Και όποιος τολμούσε να του φέρει αντίρρηση, πλήρωνε ακριβά την τόλμη του. Εκείνο το πρωί Πέμπτης, το κλίμα στην εταιρεία ήταν ακόμη πιο τεταμένο από το συνηθισμένο. Είχε συγκληθεί μια έκτακτη συνεδρίαση για να συζητηθεί μια πρόταση εκατομμυρίων από ένα διεθνές κεφάλαιο. Η έκθεση είχε φτάσει την προηγούμενη μέρα, φέρνοντας περίπλοκους αριθμούς και προτάσεις για στρατηγικές αλλαγές στο χαρτοφυλάκιο της Καστρής Επενδύσεις. Ήταν το είδος της απόφασης που θα μπορούσε να αποφέρει σημαντικά κέρδη ή να προκαλέσει ανεπανόρθωτες ζημιές. Στην κύρια αίθουσα συνεδριάσεων, 10 στελέχη περίμεναν ήδη την άφιξη του Αλέξανδρου. Όλοι φορούσαν άψογα κοστούμια, κρατούσαν τάμπλετ με λεπτομερή γραφήματα και είχαν σοβαρές εκφράσεις. Ο Μανώλης Σταύρου, ο οικονομικός διευθυντής, επανεξέταζε για τρίτη φορά τις προβλέψεις κινδύνου. Η Βασιλική Μωραΐτου, διευθύντρια ανάλυσης, προσπαθούσε να κρύψει την ευρικότητά της ξεφυλίζοντας την έντυπη έκθεση. Ο Φώτης Γεωργίου, ο αντιπρόεδρος, απλώς χτυπούσε τα δάχτυλά του στο τραπέζι, προβλέποντας ήδη ότι η συνάντηση θα ήταν δύσκολη. Όταν ο Αλέξανδρος μπήκε στην αίθουσα, η σιωπή ήταν άμεση. Δεν χαιρέτησε κανέναν. Απλώς πέταξε τον χαρτοφύλακά του πάνω στο γυάλινο τραπέζι, τράβηξε την καρέκλα και κάθισε με τη στάση κάποιου που ήταν έτοιμος να κρίνει ανίκανους υφισταμένους. «Πού είναι ο καφές?» ρώτησε, χωρίς να πάρει τα μάτια του από την έκθεση που κρατούσε στα χέρια του. Ένας από τους βοηθούς έτρεξε στον διάδρομο και έκανε μια διακριτική χειρονομία. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, η Μαρίνα Αλεξίου μπήκε στην αίθουσα σπρώχνοντας ένα ανοξίδωτο καρότσι με μια καφετιέρα, φλιτζάνια από πορσελάνη και μικρά δοχεία με ζάχαρη και γλυκαντικό. Φορούσε μια απλή σκούρα μπλε στολή, με το λογότυπο της εξωτερικής εταιρείας παροχής υπηρεσιών στο στήθος. Τα καστανά μαλλιά της ήταν πιασμένα σε έναν διακριτικό κότσο και κρατούσε το βλέμμα της χαμηλωμένο, καθώς κυκλοφορούσε στην αίθουσα, σερβίροντας καφέ στα στελέχη. Για τους περισσότερους ανθρώπους εκεί η Μαρίνα ήταν αόρατη. Απλώς άλλη μια υπάλληλος της οποίας η μόνη λειτουργία ήταν να διασφαλίζει ότι τα ποτά σερβίρονταν και να εξαφανίζεται χωρίς να τραβάει την προσοχή. Κανείς δεν ήξερε το όνομά της. Κανείς δεν νοιαζόταν. Ήταν μέρος της επίπλωσης, ένα στοιχείο του εταιρικού σκηνικού που δεν άξιζε ούτε δευτερόλεπτο προσοχής. Η Μαρίνα ήταν ήδη συνηθισμένη σε αυτό. Δούλευε σχεδόν 2 χρόνια σε εκείνη την εταιρεία, σερβίροντας καφέ σε συναντήσεις όπου συζητούνταν θέματα που κατανοούσε απόλυτα, αλλά για τα οποία δεν θα μπορούσε ποτέ να εκφέρει γνώμη. Είχε μάθει να γίνεται διαφανής, να μην κάνει θόρυβο, να μην ενοχλεί. Ήταν η καλύτερη στρατηγική για να επιβιώσει σε εκείνο το περιβάλλον. Ενώ σέρβιρε τον καφέ του Αλέξανδρου, ένιωσε το βάρος του βλέμματος του πάνω της, αλλά δεν σήκωσε τα μάτια της. Τοποθέτησε το φλιτζάνι μπροστά του με προσοχή, βεβαιώνοντας ότι το πιατάκι ήταν ευθυγραμμισμένο με την άκρη του τραπεζιού. Ήταν έτοιμη να απομακρυνθεί όταν ο Αλέξανδρος άρχισε να μιλάει και η φωνή του αντίχησε στην αίθουσα σαν κεραυνός. «Λοιπόν, θα μου εξηγήσει κάποιος εδώ γιατί αυτή η έκθεση βρίσκεται στο γραφείο μου προτείνοντας
να τοποθετήσουμε 50 εκατομμύρια σε ένα κεφάλαιο που μετά βίας παρουσιάζει συνεπές ιστορικό κερδοφορίας. Ο Μανώλης ξερόβηξε και έφτιαξε τα γυαλιά του. «Κύριε Καστρί, η πρόταση λαμβάνει υπόψη τη διαφοροποίηση του χαρτοφυλακίου και την είσοδο σε αναδυόμενες αγορές που παρουσιάζουν ανάπτυξη πάνω από τον μέσο όρο». «Ανάπτυξη πάνω από τον μέσο όρο», επανέλαβε ο Αλέξανδρος με σαρκασμό. «Διάβασες τις υποσημειώσεις αυτής της έκθεσης, Μανώλη? Τις διάβασες πραγματικά? Ή απλώς έριξες μια ματιά και ήρθες εδώ να επαναλάβεις ό,τι γράφει η περίληψη?» Ο Μανώλης κατάπιε ξερά. «Ανέλυσα τα δεδομένα, κύριε. Όλη η ομάδα τα ανέλυσε». «Όλη η ομάδα», ηρωνεύτηκε ο Αλέξανδρος κοιτάζοντας τα άλλα στελέχη. «Άρα όλη η ομάδα συμφώνησε ότι είναι καλή ιδέα να ρισκάρουμε 50 εκατομμύρια, βασισμένοι σε προβλέψεις που δεν λαμβάνουν καν υπόψη τη συναλλαγματική αστάθεια των τελευταίων 6 μηνών. Η Βασιλική προσπάθησε να παρέμβει. «Κύριε Καστρί, ίσως θα μπορούσαμε να ζητήσουμε μια αναθεώρηση του μοντέλου κινδύνου πριν λάβουμε την τελική απόφαση». Ο Αλέξανδρος χτύπησε το χέρι του στο τραπέζι. «Αναθεώρηση του μοντέλου κινδύνου. Παίρνετε εξαψήφιους μισθούς για να κάνετε ακριβώς αυτό, Βασιλική. Για να αναλύετε τον κίνδυνο. Και τώρα μου λέτε ότι χρειάζεστε περισσότερο χρόνο για να κάνετε τη βασική σας δουλειά». Το κλίμα στην αίθουσα έγινε βαρύ. Κανείς δεν τολμούσε να απαντήσει. Ο Φώτης προσπάθησε να αλλάξει θέμα, προτείνοντας να συζητήσουν άλλα μέρη της έκθεσης. Αλλά ο Αλέξανδρος τον διέκοψε στη μέση της φράσης με μια ανυπόμονη χειρονομία. Ήταν εκείνη τη στιγμή που η Μαρίνα, ενώ σέρβιρε καφέ στη Βασιλική, ένιωσε το χέρι της να τρέμει ελαφρά. Μια μόνο σταγόνα έπεσε από την καφετιέρα και χτύπησε την άκρη της έντυπης έκθεσης που βρισκόταν στο τραπέζι, αφήνοντας έναν μικρό καφέ λεκέ στο χαρτί. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Ο Αλέξανδρος γύρισε το κεφάλι του αργά προς την πλευρά της Μαρίνας. Τα μάτια του στένεψαν και μια έκφραση περιφρόνησης κατέλαβε το πρόσωπό του. «Σοβαρά τώρα», είπε, δείχνοντας τον λεκέ. «Έχεις μία μόνο λειτουργία εδώ. Μία. Να σερβίρεις καφέ χωρίς να τον χύνεις, και ούτε αυτό δεν μπορείς να κάνεις σωστά». Η Μαρίνα ένιωσε το αίμα να ανεβαίνει στο πρόσωπό της. «Συγγνώμη, κύριε, θα το καθαρίσω αμέσως». Πήρε μία χαρτοπετσέτα και άρχισε να στεγνώνει τον λεκέ με προσοχή, αλλά ο Αλέξανδρος δεν άφησε το θέμα να πεθάνει. «Κοιτάξτε, παιδιά», είπε απευθυνόμενος στα στελέχη με ένα κοινικό χαμόγελο. «Πληρώνουμε μια περιουσία για να προσλάβουμε τους καλύτερους αναλυτές της αγοράς και τελικά ούτε η κοπέλα του καφέ δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά της χωρίς να καταστρέφει σημαντικά έγγραφα». Μερικά στελέχη γέλασαν χαμηλόφωνα, προσπαθώντας να ευχαριστήσουν το αφεντικό. Η Μαρίνα κράτησε το βλέμμα της καρφωμένο στο χαρτί που στέγνωνε, νιώθοντας την ταπείνωση να καίει σαν φωτιά. Ο Αλέξανδρος όμως δεν ήταν ικανοποιημένος. Είχε βρει μια διέξοδο για την απογοήτευσή του και αποφάσισε να πιέσει ακόμα περισσότερο. «Ξέρετε κάτι», συνέχισε κοιτάζοντας τη Μαρίνα με περιφρόνηση, «εφόσον οι εξαιρετικά καταρτισμένοι διευθυντές εδώ παρόντες δεν μπορούν να μου δώσουν μια αξιοπρεπή απάντηση για αυτή την έκθεση, ίσως θα μπορούσες να δώσεις εσύ τη γνώμη σου. Άλλωστε, αφού είσαι εδώ και λερώνεις έγγραφα, θα μπορούσες τουλάχιστον να συνεισφέρεις σε κάτι χρήσιμο». Ολόκληρη η αίθουσα ξέσπασε σε γέλια. Ο Μανώλης χαμογέλασε αμήχανα. Η Βασιλική κοίταξε αλλού, προσποιούμενη ότι δεν βλέπει. Ο Φώτης κούνησε το κεφάλι του, σαν κάποιος που θεωρούσε το αστείο κακόγουστο, αλλά δεν είχε το θάρρος να υπερασπιστεί τη γυναίκα. Ο Αλέξανδρος σταύρωσε τα χέρια του, φανερά ικανοποιημένος με το δικό του σκληρό χιούμορ. «Λοιπόν, κοπελιά, ποια είναι η ανάλυση σου για αυτή την οικονομική έκθεση? Πιστεύεις ότι πρέπει να επενδύσουμε 50 εκατομμύρια στο προτινόμενο κεφάλαιο ή όχι?» Περίμενε ότι η Μαρίνα θα χαμήλωνε το κεφάλι, θα ψέλιζε μια συγγνώμη και θα έτρεχε έξω από την αίθουσα. Όλοι το περίμεναν. Ήταν το προφανές σενάριο για τέτοιου είδους καταστάσεις. Η ταπεινωμένη σερβιτόρα θα έφευγε ντροπιασμένη και η συνάντηση θα συνεχιζόταν σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Αλλά συνέβη κάτι διαφορετικό. Η Μαρίνα σταμάτησε να στεγνώνει τον λεκέ. Ίσιοσε την πλάτη της αργά. Και τότε, για πρώτη φορά από τότε που μπήκε σε εκείνη την αίθουσα, σήκωσε τα μάτια της και κοίταξε τον Αλέξανδρο Καστρί κατάματα. Η αλλαγή στη στάση της ήταν τόσο ανεπαίσθητη που σχεδόν πέρασε απαρατήρητη, αλλά ο Αλέξανδρος την πρόσεξε.
Υπήρχε κάτι στην έκφραση αυτής της γυναίκας που δεν περίμενε. Δεν ήταν θυμός, δεν ήταν φόβος, ήταν κάτι κοντά στην αποφασιστικότητα. Και όταν η Μαρίνα άνοιξε το στόμα της για να μιλήσει, η φωνή της βγήκε σταθερή και καθαρή. «Κύριε Καστρί, αν θέλετε πραγματικά τη γνώμη μου, θα έλεγα ότι η επένδυση σε αυτό το κεφάλαιο χωρίς μια βαθιά αναθεώρηση θα ήταν σοβαρό λάθος. Η έκθεση παρουσιάζει ασυνέπειες που οποιοσδήποτε στοιχειωδώς προσεκτικός αναλυτής θα έπρεπε να είχε εντοπίσει». Το χαμόγελο του Αλέξανδρου εξαφανίστηκε. Τα γέλια σταμάτησαν αμέσως. 10 ζευγάρια μάτια στράφηκαν στη Μαρίνα με εκφράσεις που κυμαίνονταν μεταξύ σοκ και δυσπιστίας. Η Μαρίνα συνέχισε, αγνοώντας την έκπληκτη σιωπή που είχε κυριεύσει την αίθουσα. Το μοντέλο κινδύνου που χρησιμοποιείται σε αυτή την έκθεση βασίζεται σε ιστορικά δεδομένα πενταετίας, αλλά αγνοεί εντελώς τη συναλλαγματική κρίση πριν από 18 μήνες. Οι προβλέψεις κερδοφορίας υποθέτουν μια σταθερότητα που απλώς δεν υπάρχει στο τρέχον σενάριο. Επιπλέον, αν παρατηρήσετε στη σελίδα 17, θα δείτε ότι το λειτουργικό κόστος του κεφαλαίου υποτιμάται τουλάχιστον κατά 20%, γεγονός που θέτει σε κίνδυνο όλη την ανάλυση βιωσιμότητας. Ο Μανώλης γούρλωσε τα μάτια. Η Βασιλική έμεινε άναυδη. Ο Φώτης άφησε το στυλό του να πέσει στο τραπέζι. Η Μαρίνα έδειξε την έκθεση. Και υπάρχουν κι άλλα. Η προτινόμενη διαφοροποίηση δεν είναι πραγματική. 3 από τα περιουσιακά στοιχεία που αναφέρονται έχουν πολύ υψηλή συσχέτιση μεταξύ τους, πράγμα που σημαίνει ότι σε περίπτωση κρίσης όλα μαζί θα καταρρεύσουν. Δεν διαφοροποιείτε τον κίνδυνο, τον πολλαπλασιάζετε. Αν εγκρίνετε αυτή την επένδυση χωρίς να απαιτήσετε διορθώσεις, οι Καστρείς επενδύσεις μπορεί να χάσει όχι μόνο τα 50 εκατομμύρια, αλλά και την αξιοπιστία της στην αγορά όταν αυτό το λάθος έρθει στο φως. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν απόλυτη. Ο Αλέξανδρος Καστρής, ο άνθρωπος που ποτέ δεν έμενε χωρίς λόγια, ήταν εντελώς άφωνος κοιτάζοντας τη γυναίκα που πριν από λίγες στιγμές προσπαθούσε να ταπεινώσει. Η Μαρίνα τοποθέτησε τη χαρτοπετσέτα πίσω στο καρότσι και κοίταξε απευθείας τον Αλέξανδρο. «Η σύστασή μου είναι απλή. Απορρίψτε την πρόταση. Απαιτήστε μια νέα διορθωμένη έκδοση πριν το ίδιο το κεφάλαιο αντιληφθεί το λάθος και προσπαθήσει να σπρώξει αυτό το πρόβλημα σε άλλη εταιρεία». Και τότε, χωρίς να περιμένει απάντηση, πήρε το καρότσι του καφέ και βγήκε από την αίθουσα, αφήνοντας πίσω της μια ομάδα στελεχών εντελώς εμβρόντιτη και έναν αλαζόνα εκατομμυριούχο που, για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια, δεν ήξερε τι να πει. Η σιωπή που κυρίευσε την αίθουσα συνεδριάσεων αφού έφυγε η Μαρίνα ήταν από εκείνες που κάνουν τον αέρα να φαίνεται βαρύς. Κανείς δεν κουνιόταν. Κανείς δεν μιλούσε. Τα 10 πιο ακριβοπληρωμένα στελέχη της Καστρής επενδύσεις ήταν παραλυμμένα, επεξεργαζόμενα αυτό που μόλις είχε συμβεί. Η σερβιτόρα, εκείνη η γυναίκα που ούτε καν την κοίταζαν στα μάτια, είχε μόλις αποδομήσει μία περίπλοκη οικονομική έκθεση με μεγαλύτερη ακρίβεια και σαφήνεια από ό,τι οποιοσδήποτε από αυτούς είχε καταφέρει. Ο Αλέξανδρος Καστρής συνέχιζε να κάθεται στην κεφαλή του τραπεζιού, κοιτάζοντας την πόρτα από όπου είχε εξαφανιστεί η Μαρίνα. Η έκφρασή του είχε αλλάξει τελείως. Το ειρωνικό χαμόγελο, η σίγουρη αλαζονία, όλα είχαν εξατμιστεί. Στη θέση τους είχε μείνει μόνο ένα μείγμα σοκ και κάτι που σπάνια ένιωθε, ντροπή. Ο Μανώλης ήταν ο πρώτος που προσπάθησε να σπάσει τη σιωπή. «Κύριε Καστρή, νομίζω ότι, λοιπόν, ίσως θα έπρεπε να επανεξετάσουμε την έκθεση με περισσότερη προσοχή πριν λάβουμε οποιαδήποτε απόφαση». Ο Αλέξανδρος γύρισε το κεφάλι του αργά προς το μέρος του. «Να επανεξετάσουμε την έκθεση», επανέλαβε, με μια χαμηλή και ελεγχόμενη φωνή που ήταν ακόμα πιο τρομακτική από τις συνηθισμένες φωνές του. «Νομίζεις, Μανώλη, νομίζεις ότι ίσως θα έπρεπε να την επανεξετάσουμε?» Ο Μανώλης κατάπιε ξερά. «Μάλιστα, κύριε». Η Βασιλική προσπάθησε να βοηθήσει. «Η ανάλυση της έχει νόημα, κύριε Καστρή. Αν ελέγξουμε τα σημεία που ανέφερε, ειδικά για τη συσχέτιση των περιουσιακών στοιχείων και το υποτιμημένο λειτουργικό κόστος, ίσως μπορέσουμε να εντοπίσουμε τις ασυνέπειες». Ο Αλέξανδρος χτύπησε το χέρι του στο τραπέζι με δύναμη, κάνοντας όλους να αναπηδήσουν. Ίσως μπορέσουμε να τις εντοπίσουμε. Παίρνετε υπέρογκους μισθούς για να εντοπίζετε ακριβώς αυτές τις ασυνέπειες πριν χρειαστεί μια σερβιτόρα να σας επισημάνει το προφανές». Ο Φώτης προσπάθησε μια τελευταία άμυνα. «Κύριε Καστρή, με όλο το σεβασμό,
Κανείς εδώ δεν περίμενε ότι θα είχε τεχνικές γνώσεις για το θέμα. Περίμενε ή δεν περίμενε, Φώτη, το γεγονός είναι ότι έχει. Και περισσότερο από αυτό, εντόπισε λάθη που εσείς αφήσατε να περάσουν. Λάθη που θα μπορούσαν να κοστίσουν 50 εκατομμύρια στην εταιρεία. Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε απότομα, πήρε την έκθεση και την πέταξε προς το μέρος του Μανώλη. Θέλω μια πλήρη ανάλυση αυτού του εγγράφου μέχρι αύριο το πρωί και δεν θέλω άλλες βλακίες. Θέλω κάθε αριθμό ελεγμένο, κάθε πρόβλεψη αναθεωρημένη, κάθε κόμμα επιβεβαιωμένο. Θα επιβεβαιώσετε αν αυτή η γυναίκα έχει δίκιο ή όχι. Μάλιστα, κύριε, απάντησε ο Μανώλης, κρατώντας την έκθεση με τρεμάμενα χέρια. Ο Αλέξανδρος περπάτησε μέχρι το παράθυρο, γυρίζοντας την πλάτη σε όλους. Και θέλω να μάθω ποια είναι η γυναίκα του καφέ, πλήρες όνομα, επαγγελματικό ιστορικό, τα πάντα. Ξέρει κανείς εδώ κάτι για αυτήν? Τα στελέχη αντάλλαξαν ματιές. Η Βασιλική ήταν εκείνη που απάντησε. Εργάζεται για την εξωτερική εταιρεία που έχει αναλάβει την τροφοδοσία, κύριε. Δεν έχουμε πολλές πληροφορίες για τους εξωτερικούς υπαλλήλους. Είναι υπό την ευθύνη του Τμήματος Ανθρώπινου Δυναμικού. Τότε καλέστε το HR. Τώρα θέλω αυτές τις πληροφορίες στο γραφείο μου πριν το τέλος της ημέρας. Μάλιστα, κύριε, είπε η Βασιλική, πιάνοντας ήδη το κινητό της. Ο Αλέξανδρος συνέχισε να κοιτάζει έξω από το παράθυρο, βλέποντας την Αθήνα να εκτείνεται μέχρι τον ορίζοντα. Η αντανάκλασή του στο τζάμι έδειχνε έναν αναστατωμένο άνθρωπο. Και το ήξερε. Δεν ήταν μόνο η ταπείνωση του να διορθωθεί από κάποιον που προσπάθησε να γελιοποιήσει. Ήτανε κάτι βαθύτερο. Εκείνη η γυναίκα είχε γνώσεις χρηματοοικονομικής αγοράς. Πραγματικές, τεχνικές, ακριβείς γνώσεις. Και σέρβιρε καφέ. Πώς κάποιος με τέτοιο επίπεδο ικανότητας κατέληγε να σπρώχνει ένα καρότσι με καφετιέρα σε εταιρικούς διαδρόμους? Τι είχε συμβεί στη ζωή της για να φτάσει σε αυτό το σημείο? Και γιατί στο καλό δεν την είχε προσέξει ποτέ? Στο μεταξύ, στον διάδρομο, η Μαρίνα έσπροχνε το καρότσι πίσω στην κουζίνα με τα πόδια της να τρέμουν. Η αδρεναλίνη που την είχε στηρίξει κατά τη διάρκεια εκείνων των λεπτών στην αίθουσα συνεδριάσεων άρχιζε να εξαφανίζεται και τώρα ένιωθε το βάρος αυτού που μόλις είχε κάνει. Είχε εκτεθεί. Μετά από 2 χρόνια που κρατούσε το κεφάλι χαμηλά, ούσα αόρατη, εκτελώντας τον ρόλο της χωρίς να τραβάει την προσοχή, είχε σπάσει όλους τους δικούς της κανόνες επιβίωσης. Φτάνοντας στην κουζίνα, άφησε το καρότσι στη γωνία και στήριξε τα χέρια της στον νεροχύτη, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα. Τα χέρια της έτρεμαν ακόμα ελαφρά. Το πρόσωπό της έκαιγε. Για μια στιγμή έκλεισε τα μάτια της και προσπάθησε να ηρεμήσει. «Τι έκανες, Μαρίνα?» ψιθύρισε στον εαυτό της. «Τι ήταν αυτό που έκανες?» Η πόρτα της κουζίνας άνοιξε και η Γεωργία, μια άλλη υπάλληλος της εξωτερικής εταιρείας, μπήκε μέσα με ανήσυχο βλέμμα. «Μαρίνα, τι έγινε εκεί πάνω?» Όλοι συζητούν ότι υπήρξε κάποιο πρόβλημα στη συνάντηση της διοίκησης. Η Μαρίνα άνοιξε τη βρύση και έπλυνε το πρόσωπό της με κρύο νερό. «Δεν ήταν τίποτα, Γεωργία, μόνο ένα μικρό περιστατικό». Η Γεωργία δεν πίστηκε. «Τρέμεις, είσαι σίγουρη ότι όλα είναι καλά?» Η Μαρίνα στέγνωσε το πρόσωπό της με χαρτί και ανάγκασε τον εαυτό της να χαμογελάσει. «Καλά είμαι. Πρέπει απλώς να συνεχίσω τη δουλειά». Αλλά ήξερε ότι δεν ήταν καλά. Ήξερε ότι αυτό που είχε συμβεί σε εκείνη την αίθουσα δεν θα τελείωνε έτσι. Ο Αλέξανδρος Καστρής δεν ήταν ο τύπος του ανθρώπου που άφηνε τα πράγματα να περάσουν και εκείνη μόλις είχε κάνει κάτι που εκείνος δεν θα περίμενε ποτέ από κάποιον στη θέση της. Ενώ η Μαρίνα προσπαθούσε να επιστρέψει στη ρουτίνα της στον 23ο όροφο, η έρευνα για την ταυτότητά της ήταν ήδη σε εξέλιξη. Η Βασιλική τηλεφώνησε αμέσως στη Σοφία, τη συντονίστρια ανθρώπινου δυναμικού, και έκανε άμεσες ερωτήσεις. Ποια είναι η εξωτερική υπάλληλος που σερβίρει καφέ στη διοίκηση? Ποια είναι τα στοιχεία της? Η Σοφία μπερδεύτηκε από τον επίγοντα τόνο. «Συνέβη κάποιο πρόβλημα, Βασιλική. Χρειάζομαι μόνο τις πληροφορίες. Πλήρες όνομα, ιστορικό, ό,τι έχεις στο σύστημα». «Θα το ελέγξω τώρα», απάντησε η Σοφία μπαίνοντας ήδη στη βάση δεδομένων. «Για να δω εδώ, η υπάλληλος που εξυπηρετεί τη διοίκηση είναι η Μαρίνα Αλεξίου. 37 ετών. Εργάζεται σε εμάς εδώ και 1 χρόνο και 10 μήνες. Πριν από αυτό δεν έχουμε πολύ ιστορικό γιατί ήρθε μέσω της εξωτερικής εταιρείας. Δεν παρέχουν πολλές λεπτομέρειες πέρα από τα βασικά». Η Βασιλική σημείωσε το όνομα. «Μαρίνα Αλεξίου. Κάτι άλλο? Σπουδές, προηγούμενη εμπειρία, οτιδήποτε?» Η Σοφία πληκτρολόγησε μερικές ακόμη εντολές.
Εδώ λέει ότι έχει ολοκληρώσει την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Πτυχίο Οικονομικών από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Αυτό είναι περίεργο. Συνήθως οι άνθρωποι που εργάζονται στην τροφοδοσία δεν έχουν τέτοιο επίπεδο μόρφωσης. Η Βασιλική ένιωσε ένα ρίγος. Οικονομικά από το ΟΠΑ. Υπάρχει κάποια άλλη πληροφορία για προηγούμενη επαγγελματική εμπειρία? Όχι. Εδώ αναφέρεται μόνο η ημερομηνία πρόσληψης στην εξωτερική εταιρεία και η τοποθέτηση στη δική μας μονάδα. Αν θέλεις περισσότερες λεπτομέρειες, θα έπρεπε να τις ζητήσεις απευθείας από την εταιρεία που την προσέλαβε. Η Βασιλική ευχαρίστησε και έκλεισε το τηλέφωνο. Περπάτησε πίσω στο γραφείο του Αλέξανδρου και χτύπησε την πόρτα. Όταν εκείνος της επέτρεψε να μπει, άφησε το χαρτί με τις σημειώσεις πάνω στο γραφείο. «Κύριε Καστρί, βρήκα μερικές πληροφορίες. Το όνομά της είναι Μαρίνα Αλεξίου, 37 ετών, πτυχιούχος οικονομικών από το ΟΠΑ». Ο Αλέξανδρος πήρε το χαρτί και διάβασε τις πληροφορίες σιωπηλά. «Οικονομικά από το ΟΠΑ», ψιθύρισε, «και εργάζεται ως σερβιτόρα. Αυτό δεν βγάζει νόημα». «Και εμένα μου φάνηκε περίεργο, κύριε. Θα προσπαθήσω να βρω περισσότερες πληροφορίες για το επαγγελματικό της ιστορικό». Ο Αλέξανδρος κούνησε το κεφάλι του. «Όχι, θέλω να της μιλήσω προσωπικά. Εντόπισε πού βρίσκεται τώρα και ζήτησέ της να ανέβει εδώ». Η Βασιλική δίστασε. «Κύριε, ίσως είναι καλύτερο να περιμένουμε μέχρι να έχουμε περισσότερες πληροφορίες. Δεν θέλουμε να νιώσει ότι απειλείται η...» «Βασιλική», τη διέκοψε ο Αλέξανδρος με σταθερότητα. «Εντόπισε αυτή τη γυναίκα και ζήτησέ της να ανέβει. Τώρα». «Μάλιστα, κύριε». 15 λεπτά αργότερα η Μαρίνα στεκόταν μπροστά στην πόρτα του γραφείου του Αλέξανδρου Καστρί. Η καρδιά της χτυπούσε γρήγορα. Η Γεωργία είχε πάει στην κουζίνα, λέγοντας ότι ο πρόεδρος ήθελε να της μιλήσει αμέσως. Η Μαρίνα ήξερε ότι αυτή η στιγμή θα ερχόταν. Ήξερε ότι θα έπρεπε να αντιμετωπίσει τις συνέπειες αυτού που είχε κάνει. Χτύπησε την πόρτα και άκουσε τη βαθιά φωνή του Αλέξανδρο να τη διατάζει να μπει. Ανοίγοντας την πόρτα, βρήκε τον Αλέξανδρο καθισμένο πίσω από ένα τεράστιο γραφείο από σκούρο ξύλο, με την Αθήνα να πλαισιώνεται από τα παράθυρα πίσω του. Δεν ήταν μόνος. Η Βασιλική ήταν εκεί, όρθια δίπλα στο γραφείο, με μια ουδέτερη έκφραση στο πρόσωπό της. «Κάθισε, Μαρίνα», είπε ο Αλέξανδρος δείχνοντας την καρέκλα μπροστά από το γραφείο. Η Μαρίνα κάθισε, κρατώντας τα χέρια της στα γόνατά της και την πλάτη της ίσια. Δεν επρόκειτο να δείξει αδυναμία. Όχι τώρα. Ο Αλέξανδρος έμεινε σιωπηλός για μερικά δευτερόλεπτα, παρατηρώντας την απλώς. Τελικά μίλησε. «Θέλω να μου εξηγήσεις κάτι. Πώς ένας άνθρωπος με πτυχίο οικονομικών από το ΟΠΑΤΣΑ εργάζεται σερβίροντας καφέ σε μια επενδυτική εταιρεία?» Η Μαρίνα κράτησε το βλέμμα της σταθερό. «Επειδή χρειαζόμουν δουλειά, κύριε Καστρί, και αυτή ήταν η δουλειά που βρήκα. Αυτό δεν είναι μια πλήρης απάντηση και το ξέρεις. Μια οικονομολόγος από το ΟΠΑΤΣΑ δεν καταλήγει να σερβίρει καφέ τυχαία. Τι συνέβη με την καριέρα σου?» Η Μαρίνα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Αυτό είναι προσωπικό, κύριε». Ο Αλέξανδρος έγειρε προς τα εμπρός. «Μπορεί να είναι προσωπικό, αλλά μετά από αυτό που έγινε σήμερα σε εκείνη την αίθουσα συνεδριάσεων, έπαψε να είναι άσχετο. Αμφισβήτησες την εξουσία μου, ταπείνωσες τη διεύθυνσή μου και απέδειξες ότι έχεις τεχνικές γνώσεις υψηλού επίπεδου. Τώρα θέλω να μάθω ποια είσαι πραγματικά». Η Μαρίνα ένιωσε τον θυμό να αρχίζει να βράζει μέσα της. «Είμαι μια υπάλληλος που σερβίρει καφέ, κύριε Καστρί. Εσείς ο ίδιος το κάνατε πολύ ξεκάθαρο σήμερα το πρωί. Ή μήπως το ξεχάσατε ήδη?» Ο Αλέξανδρος έσφιξε τα δόντια του. «Δεν το ξέχασα και παραδέχομαι ότι ήμουν αγενής. Αλλά τώρα πρέπει να καταλάβω τι συμβαίνει εδώ. Έχεις γνώσεις χρηματοοικονομικής αγοράς. Πραγματικές γνώσεις. Πού δούλευες πριν?» Η Μαρίνα δίστασε. Για μια στιγμή σκέφτηκε απλώς να σηκωθεί και να φύγει από εκείνη την αίθουσα, αλλά κάτι στην έκφραση του Αλέξανδρου, ένα μείγμα γνήσιας περιέργειας και ίσως ακόμη και μεταμέλειας, την έκανε να απαντήσει. «Εργάστηκα στην ανάλυση επενδύσεων για σχεδόν 10 χρόνια. Πέρασα από 3 διαφορετικές εταιρείες, η τελευταία από τις οποίες ήταν η Παπαδάκης Διαχείριση Κεφαλαίων. Ήμουν ανώτερη αναλήτρια υπεύθυνη για εκθέσεις ελέγχου και αξιολόγηση κινδύνου». Η Βασιλική γούρλωσε τα μάτια. «Παπαδάκης Διαχείριση. Αυτή είναι μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες διαχείρισης στη χώρα». «Ήταν», τη διόρθωσε η Μαρίνα. «Έφυγα από την εταιρεία πριν από 3 χρόνια». «Γιατί?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Επειδή έτσι είναι η ζωή, κύριε Καστρί.
Επειδή δεν λύνονται όλα με χρήματα και θέσεις. Και επειδή κάποιες επιλογές τις κάνουμε από αγάπη, όχι για την καριέρα. Ο Αλέξανδρος έμεινε σιωπηλός, επεξεργαζόμενος αυτά τα λόγια. Υπήρχε κάτι στη φωνή της Μαρίνας, ένας βαθύς πόνος που προσπαθούσε να κρύψει, αλλά που έβγαινε από τις ρογμές. «Τι συνέβη πριν από 3 χρόνια, Μαρίνα?» ρώτησε αυτή τη φορά με έναν πιο ήπιο τόνο. Η Μαρίνα κοίταξε το παράθυρο, βλέποντας την πόλη έξω. «Ο σύζυγός μου αρρώστησε. Πολύ σοβαρά. Χρειάστηκε μακροχρόνια θεραπεία, συνεχή φροντίδα. Δεν μπορούσα να συνεχίσω να δουλεύω πλήρες ωράριο και να τον φροντίζω ταυτόχρονα. Έτσι επέλεξα. Παραιτήθηκα, χρησιμοποίησα όλες τις οικονομίες μου για τη θεραπεία του και έμεινα δίπλα του μέχρι το τέλος». «Μέχρι το τέλος», επανέλαβε ο Αλέξανδρος χαμηλόφωνα. Η Μαρίνα τον κοίταξε ξανά. «Έφυγε πριν από 2 χρόνια, κύριε Καστρί. Και όταν όλα τελείωσαν δεν είχα πια χρήματα, δεν είχα πια επαφές στην αγορά και ήμουν εκτός για πάρα πολύ καιρό για να μπορέσω να επιστρέψω στον τομέα μου. Έτσι δέχτηκα την πρώτη δουλειά που εμφανίστηκε. Και αυτή η δουλειά ήταν να σερβίρω καφέ». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πυκνή και φορτισμένη με συναίσθημα. Η Βασιλική απέστρεψε το βλέμμα, φανερά συγκινημένη από την ιστορία. Ο Αλέξανδρος έμεινε να κοιτάζει τη Μαρίνα με μια έκφραση που εκείνη δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει. Τελικά είπε: «Μπορείς να πας τώρα, Μαρίνα. Σε ευχαριστώ που ήσουν ειλικρινής». Η Μαρίνα σηκώθηκε και περπάτησε προς την πόρτα, αλλά πριν βγει γύρισε προς τον Αλέξανδρο. «Κύριε Καστρί, απλώς για να το ξεκαθαρίσω, δεν αμφισβήτησα την εξουσία σας σήμερα. Απλώς απάντησα σε μια ερώτηση που μου κάνατε. Αν δεν θέλατε να ακούσετε την απάντηση, δεν θα έπρεπε να είχατε ρωτήσει». Και με αυτά τα λόγια η Μαρίνα βγήκε από την αίθουσα, αφήνοντας τον Αλέξανδρο Καστρί μόνο του με τις σκέψεις του και με ένα βάρος στο στήθος που δεν είχε νιώσει εδώ και πολύ καιρό. Ο Αλέξανδρος Καστρής δεν κατάφερε να κοιμηθεί εκείνο το βράδυ. Στριφογύριζε στο κρεβάτι του διαμερίσματός του στο Κολονάκι, με το μυαλό του ανήσυχο. Η εικόνα της Μαρίνας να απαντά με χειρουργική ακρίβεια για την οικονομική έκθεση επαναλαμβανόταν στο κεφάλι του σαν ταινία σε επανάληψη. Και χειρότερα από αυτό, η εικόνα του ίδιου να ταπεινώνει αυτή τη γυναίκα μπροστά σε όλη τη διοίκηση τον βασάνιζε με έναν τρόπο που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Ο Αλέξανδρος δεν ήταν ένας άνθρωπος που συνήθιζε να νοιάζεται για τα συναισθήματα των άλλων. Είχε χτίσει την αυτοκρατορία του όντας σκληρός όταν χρειαζόταν, παίρνοντας μη δημοφιλείς αποφάσεις. Πάντα πίστευε ότι αυτή η ψυχρότητα ήταν μια απαραίτητη αρετή για να επιβιώσει κανείς στον κόσμο των επιχειρήσεων. Αλλά κάτι στην ιστορία της Μαρίνας τον είχε συγκλονίσει βαθιά. Είχε εγκαταλείψει μια πολλά υποσχόμενη καριέρα για να φροντίσει τον άρρωστο σύζυγό της. Είχε εξοδέψει όλες τις οικονομίες της σε μια θεραπεία που δεν κατάφερε να τον σώσει και μετά, μόνη και χωρίς πόρους, δέχτηκε μια ταπεινή δουλειά μόνο και μόνο για να επιβιώσει. Δεν υπήρχε αυτολύπηση στον τρόπο που τα διηγήθηκε όλα αυτά. Μόνο γεγονότα παρουσιασμένα με αξιοπρέπεια. Και ίσως ήταν ακριβώς αυτή η αξιοπρέπεια που ενοχλούσε τον Αλέξανδρο περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Όταν ο ήλιος ανέτειλε πάνω από την Αθήνα, ήταν ήδη ξύπνιος πίνοντας καφέ στη βεράντα και κοιτάζοντας την πόλη που άρχιζε να ξυπνά. Τα πρώτα φώτα της ημέρας φώτιζαν τα κτίρια της Κηφισίας και ο Αλέξανδρος ήξερε ότι χρειαζόταν απαντήσεις. Πήρε το κινητό του και τηλεφώνησε στον Χρήστο Μεταξά, τον προσωπικό του δικηγόρο και άνθρωπο εμπιστοσύνης εδώ και πάνω από 20 χρόνια. Ο Χρήστος απάντησε στο τρίτο κουδούνισμα. «Αλέξανδρε, είναι 6 το πρωί. Τι συνέβη? Χρειάζομαι να κάνεις μια έρευνα για μένα, πλήρη και διακριτική. Θέλω όλες τις επαγγελματικές λεπτομέρειες ενός ατόμου». «Ποιου?» «Μαρίνα Αλεξίου. Οικονομολόγος από το Παπαδέσιου, εργάστηκε στην Παπαδάκης Διαχείριση Κεφαλαίων μέχρι πριν από 3 χρόνια. Θέλω να μάθω τα πάντα για την καριέρα της, έργα που ανέπτυξε, εκθέσεις που υπέγραψε, τα πάντα». Ο Χρήστος έκανε μια παύση. «Μπορώ να ρωτήσω γιατί αυτό το ξαφνικό ενδιαφέρον?» «Απλώς κάν' Χρήστο, και θέλω τις πληροφορίες σήμερα. Σήμερα. Δεν με νοιάζει τι πρέπει να κάνεις. Θέλω αυτές τις πληροφορίες στο γραφείο μου μέχρι το τέλος του απογεύματος». Ο Αλέξανδρος έκλεισε το τηλέφωνο χωρίς να περιμένει απάντηση και κοίταξε ξανά την πόλη. Υπήρχε κάτι που έπρεπε να καταλάβει. Η Μαρίνα δεν ήταν απλώς μια καταρτισμένη οικονομολόγος. Είχε δείξει ένα επίπεδο τεχνικών γνώσεων που ξεπερνούσε το αναμενόμενο και έπρεπε να ανακαλύψει ακριβώς ποια ήταν πριν η ζωή τη φέρει σε εκείνη την κουζίνα να σερβίρει καφέ. Στο μεταξύ, στην Καστρής Επενδύσεις,
Ο Μανώλης και η ομάδα του πέρασαν όλη τη νύχτα επανεξετάζοντας την έκθεση του Διεθνούς Κεφαλαίου. Κάθε αριθμός ελέγχθηκε. Κάθε πρόβλεψη υπολογίστηκε εκ νέου. Και καθώς προχωρούσαν στην ανάλυση, η έκφραση στα πρόσωπα των στελεχών γινόταν όλο και πιο σκοτεινή. Όταν ο Αλέξανδρος έφτασε στο γραφείο στις 8 το πρωί, ο Μανώλης τον περίμενε ήδη στην πόρτα του γραφείου του με έναν παχύ φάκελο στα χέρια και βαθιούς μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια. «Κύριε Καστρί, πρέπει να σας μιλήσω». Ο Αλέξανδρος άνοιξε την πόρτα και μπήκε μέσα ακολουθούμενος από τον Μανώλη. «Κάθισε και πες μου τι ανακάλυψες». Ο Μανώλης άφησε τον φάκελο πάνω στο γραφείο. «Ελέγξαμε κάθε σημείο που ανέφερε η Μαρίνα χθες. Όλα χωρίς εξαίρεση. Και κύριε, είχε δίκιο σε απολύτως τα πάντα». Ο Αλέξανδρος ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. Συνέχισε. Ο Μανώλης άνοιξε τον φάκελο και άπλωσε διάφορα έγγραφα πάνω στο γραφείο. Το μοντέλο κινδύνου όντως αγνοεί τη συναλλαγματική κρίση πριν από 18 μήνες. Οι προβλέψεις κερδοφορίας υποθέτουν μια σταθερότητα που απλώς δεν υπάρχει στο τρέχον σενάριο. Το λειτουργικό κόστος είναι υποτιμημένο κατά 22%, όχι 20% όπως εκτίμησε εκείνη, πράγμα που κάνει την κατάσταση ακόμα χειρότερη. Και όσον αφορά τη συσχέτιση των περιουσιακών στοιχείων, έπεσε πάλι μέσα. 3 από τα 5 κύρια στοιχεία έχουν συσχέτιση 87%. Σε περίπτωση κρίσης, όλα μαζί θα κατέρεαν ταυτόχρονα. Ο Αλέξανδρος έκλεισε τα μάτια του για μια στιγμή. Πόσα θα χάναμε αν είχαμε εγκρίνει αυτή την επένδυση? Ο Μανώλης πήρε μια βαθιά ανάσα. Σε μια συντηρητική πρόβλεψη, μεταξύ 45 και 50 εκατομμυρίων τον πρώτο χρόνο, σε μια ρεαλιστική πρόβλεψη, λαμβάνοντας υπόψη όλα τα λάθη του μοντέλου, θα μπορούσαμε να είχαμε χάσει μέχρι και 70 εκατομμύρια. 70 εκατομμύρια, επανέλαβε ο Αλέξανδρος χαμηλόφωνα. Μάλιστα, κύριε. Και υπάρχουν κι άλλα. Μιλήσαμε με κάποιες επαφές στην αγορά. Αυτό το ίδιο κεφάλαιο προσφέρεται σε άλλες 3 επενδυτικές εταιρείες. Αν το είχαμε εγκρίνει και το λάθος ερχόταν στο φως αργότερα, η φήμη μας θα είχε καταστραφεί ολοσχερός. Ο Αλέξανδρος έμεινε σιωπηλός αφομοιώνοντας την πληροφορία. Μια σερβιτόρα είχε εντοπίσει σε λεπτά αυτό που ολόκληρη η ομάδα των ακριβοπληρωμένων αναλυτών του δεν κατάφερε να δει. Και περισσότερο από αυτό είχε σώσει την εταιρεία από μια οικονομική καταστροφή και καταστροφή φήμης. «Στείλτε ένα μήνυμα στο κεφάλαιο», είπε τελικά ο Αλέξανδρος. «Απορρίψτε την πρόταση και καταστήστε σαφές ότι εντοπίσαμε σοβαρές ασυνέπειες στο μοντέλο κινδύνου. Θέλω να ξέρουν ότι δεν είμαστε ερασιτέχνες». «Μάλιστα, κύριε». Ο Μανώλης δίστασε πριν συνεχίσει. «Και όσον αφορά τη Μαρίνα, κύριε, τι συμβαίνει με αυτήν?» Όλη η ομάδα συζητά για το τι συνέβη χθες. Κάποιοι λένε ότι θα έπρεπε να την ευχαριστήσετε επίσημα. Άλλοι προτείνουν ότι ίσως θα μπορούσε να αξιοποιηθεί με κάποιον τρόπο στον τομέα της ανάλυσης. Ο Αλέξανδρος κοίταξε έξω από το παράθυρο. «Θα το χειριστώ εγώ προσωπικά. Μπορείς να πας, Μανώλη». Όταν ο Μανώλης βγήκε, ο Αλέξανδρος κάθισε ξανά και έμεινε να κοιτάζει τα έγγραφα που ήταν απλωμένα στο γραφείο. 70 εκατομμύρια. Η Μαρίνα είχε σώσει την εταιρεία από το να χάσει 70 εκατομμύρια ευρώ. Και εκείνος την είχε ταπεινώσει δημόσια. Το τηλέφωνο χτύπησε. Ήταν ο Χρήστος. «Αλέξανδρε, βρήκα τις πληροφορίες. Αλλά υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρεις. Αυτή η γυναίκα δεν είναι αυτή που νομίζεις». «Τι εννοείς?» Η Μαρίνα Αλεξίου δεν ήταν απλώς μια συνηθισμένη αναλήτρια στην Παπαδάκης διαχείριση. Ήταν μια από τις καλύτερες της αγοράς. Εξειδικευμένη στον έλεγχο και την αξιολόγηση κινδύνου, υπέγραψε μερικές από τις πιο σημαντικές εκθέσεις των τελευταίων 10 ετών. Έχει διεθνή αναγνώριση, έχει δώσει ομιλίες σε συνέδρια για τη χρηματοοικονομική αγορά. Ο Αλέξανδρος ένιωσε ένα ρίγος να ανεβαίνει στη σπονδυλική του στήλη. Συνέχισε. «Και υπάρχουν κι άλλα. Σου στέλνω μερικά έγγραφα μέσω email τώρα. Αλλά Αλέξανδρε, υπάρχει κάτι που πρέπει να δεις προσωπικά. Είναι για μια έκθεση που υπέγραψε πριν από 6 χρόνια. Μια έκθεση που αφορούσε άμεσα την Καστρής επενδύσεις». Ο Αλέξανδρος ένιωσε την καρδιά του να χτυπά γρήγορα. «Ποια έκθεση είναι αυτή?» «Το 2019 η εταιρεία σου πέρασε από έναν ανεξάρτητο έλεγχο μετά από εκείνη την κρίση εμπιστοσύνης στην αγορά. Το θυμάσαι?» Ο Αλέξανδρος το θυμόταν τέλεια. Ήταν μια από τις πιο δύσκολες στιγμές της καριέρας του.
Η εταιρεία σχεδόν δεν επιβίωσε από εκείνη την περίοδο. Το θυμάμαι. Η αναλήτρια υπεύθυνη για την τελική έκθεση αυτού του ελέγχου ήταν η Μαρίνα Αλεξίου. Εκείνη ήταν που εξέτασε όλες τις λειτουργίες, αναθεώρησε κάθε συναλλαγή. Και εκείνη ήταν που κατέληξε στο συμπέρασμα ότι οι ανομαλίες που βρέθηκαν ήταν λειτουργικά λάθη, όχι σκόπιμη απάτη. Ο Αλέξανδρος έμεινε άναυδος. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Κι όμως είναι όλα τεκμηριωμένα. Εκείνη έσωσε την εταιρεία σου τότε, Αλέξανδρε. Αν η έκθεσή της είχε καταλήξει στο συμπέρασμα ότι υπήρχε σκόπιμη χειραγώγηση, οι καστρείς επενδύσεις θα είχε καταστραφεί. Θα τα είχες χάσει όλα. Αλλά εκείνη ανέλυσε τα δεδομένα με τεχνική αυστηρότητα και ειλικρίνεια και κατέληξε ότι ήταν λάθη, όχι εγκλήματα. Η γνωμοδότησή της ήταν αυτή που σου επέτρεψε να συνεχίσεις να λειτουργείς. Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε απότομα περπατώντας προς το παράθυρο. Θυμόταν την τεράστια ανακούφιση όταν τα συμπεράσματα ήταν ευνοϊκά. Αλλά ποτέ δεν είχε δώσει σημασία στο ποιος είχε υπογράψει την έκθεση. Και τώρα ανακάλυπτε ότι ήταν η Μαρίνα, η ίδια που εκείνος ταπείνωσε. «Αλέξανδρε, είσαι ακόμα εκεί?» ρώτησε ο Χρήστος. «Είμαι. Στείλε όλα τα έγγραφα στο email μου». «Τώρα?» «Είναι ήδη καθοδόν». Ο Αλέξανδρος έκλεισε το τηλέφωνο και έμεινε να κοιτάζει την πόλη χωρίς να βλέπει τίποτα πραγματικά. Η Μαρίνα είχε σώσει την εταιρεία του και εκείνος της είχε φερθεί σαν να ήταν ασήμαντη. Άνοιξε το email του Χρήστου. Ακαδημαϊκά άρθρα, πιστοποιήσεις, συστατικές επιστολές και η έκθεση ελέγχου του 2019. Άνοιξε το PDF. Εκεί ήταν. Μαρίνα Αλεξίου, υπεύθυνη ανώτερη αναλήτρια, διάβασε τα συμπεράσματα. Η Μαρίνα είχε βρει λάθη, είχε επισημάνει αστοχίες, αλλά είχε αναγνωρίσει ότι δεν υπήρχε δόλος. Οι ανομαλίες ήταν αποτέλεσμα γρήγορης ανάπτυξης, όχι σκόπιμης προσπάθειας για απάτη. Αν ήθελε θα μπορούσε να είχε καταστρέψει την καστρής επενδύσεις, αλλά επέλεξε την αλήθεια. Και η αλήθεια έσωσε τον Αλέξανδρο, έκλεισε τον υπολογιστή. Έπρεπε να κάνει κάτι. Πώς ζητάς συγγνώμη από κάποιον που ταπείνωσες δημόσια? Ο Αλέξανδρος πήρε το εσωτερικό τηλέφωνο και κάλεσε τη Βασιλική. Εκείνη απάντησε αμέσως. «Κύριε Καστρί, εντόπισε τη Μαρίνα Αλεξίου. Θέλω να τη δω στο γραφείο μου σε 1 ώρα. Κύριε, έχει ήδη τελειώσει τη βάρδια της. Πρέπει να έφυγε πριν από κάνα 20 λεπτό. Τότε βρες τη διεύθυνσή της και στείλε ένα αυτοκίνητο να την παραλάβει. Πες της ότι είναι επίγον και ότι δεν είναι διαταγή, είναι προσωπική παράκληση». Η Βασιλική δίστασε για μια στιγμή. «Κύριε, με όλο τον σεβασμό, ίσως δεν είναι καλή ιδέα να στείλετε αυτοκίνητο στο σπίτι της. Μπορεί να φανεί σαν εκφοβισμός». Ο Αλέξανδρος πήρε μια βαθιά ανάσα. «Βασιλική, πρέπει να μιλήσω με αυτή τη γυναίκα. Σήμερα. Και πρέπει να γίνει εδώ, εκεί όπου άρχισαν όλα. Οπότε σε παρακαλώ βρες έναν τρόπο να επικοινωνήσεις μαζί της και ρώτησέ την αν μπορεί να έρθει. Πες της ότι δεν θα αργήσει και ότι εγγυώμαι ότι αξίζει τον κόπο». «Εντάξει κύριε, θα προσπαθήσω». 1 ώρα αργότερα η Μαρίνα μπήκε ξανά στο γραφείο του Αλέξανδρου Καστρί. Αυτή τη φορά φαινόταν πιο κουρασμένη, λιγότερο προετοιμαμένη για μια αντιπαράθεση. Μόλις είχε φτάσει στο σπίτι της, όταν έλαβε το τηλεφώνημα της Βασιλικής. Σκέφτηκε να αρνηθεί, αλλά κάτι στη φωνή του στελέχους υποδήλωνε ότι αυτό ήταν διαφορετικό. Ο Αλέξανδρος στεκόταν δίπλα στο παράθυρο όταν μπήκε. Γύρισε αργά και για πρώτη φορά η Μαρίνα είδε κάτι διαφορετικό στα μάτια του. Δεν ήταν αλαζονία, δεν ήταν θυμός. Ήταν κάτι που έμοιαζε με σεβασμό. «Σε ευχαριστώ που ήρθες, Μαρίνα. Ξέρω ότι είχες ήδη τελειώσει τη δουλειά σου». Η Μαρίνα σταύρωσε τα χέρια της. «Τι θέλετε, κύριε Καστρί?» Ο Αλέξανδρος περπάτησε μέχρι το γραφείο και πήρε έναν φάκελο. Τον άνοιξε και έβγαλε ένα έντυπο αντίγραφο της έκθεσης ελέγχου του 2019. «Θέλω να δεις αυτό και θέλω να μου πεις αν το αναγνωρίζεις». Η Μαρίνα κοίταξε το έγγραφο και ένιωσε το αίμα της να παγώνει. Ήταν η έκθεση ελέγχου. Εκείνη η έκθεση που είχε σημαδέψει την καριέρα της τόσο βαθιά. «Το αναγνωρίζω», είπε χαμηλόφωνα. Ο Αλέξανδρος τοποθέτησε την έκθεση πίσω στο γραφείο. «Εσύ ήσουν αυτή που υπέγραψε αυτή την έκθεση. Εσύ ήσουν αυτή που ανέλυσε την εταιρεία μου πριν από 6 χρόνια και κατέληξε ότι τα λάθη που βρέθηκαν δεν ήταν απάτη». Η Μαρίνα δεν απάντησε. Απλώς τον κοίταξε με μια έκφραση που συνδύαζε έκπληξη και κάτι κοντά στον πόνο. Ο Αλέξανδρος συνέχισε και για πρώτη φορά η φωνή του έτρεμε.
Δεν το ήξερα. Όλα αυτά τα χρόνια δεν έμαθα ποτέ ποια ήταν η αναλήτρια που έσωσε την εταιρεία μου. Ποτέ δεν νοιάστηκα να το ανακαλύψω. Και τώρα ανακαλύπτω ότι ήσουν εσύ, η ίδια γυναίκα που ταπείνωσα χθες μπροστά σε όλη τη διοίκησή μου. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πυκνή και φορτισμένη. Η Μαρίνα ένιωσε δάκρυα να απειλούν να βγουν, αλλά τα συγκράτησε. Δεν επρόκειτο να κλάψει μπροστά σε αυτόν τον άνθρωπο. «Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείτε που έκανα τη δουλειά μου, κύριε Καστρί. Απλώς ανέλυσα τα δεδομένα και κατέληξα στο σωστό τεχνικό συμπέρασμα. Αυτό έκανα πάντα». «Το ξέρω», είπε ο Αλέξανδρος, και υπήρχε κάτι κοντά στην ταπεινότητα στη φωνή του. «Αλλά θα έπρεπε να είχα μάθει ποια ήσουν. Θα έπρεπε να είχα δώσει προσοχή και περισσότερο από αυτό, δεν θα έπρεπε ποτέ να είχα φερθεί σε εσένα ή σε οποιονδήποτε άλλον με τον τρόπο που σου φέρθηκα χθες». Η Μαρίνα έκανε ένα βήμα μπροστά. «Μου ζητάτε συγγνώμη?» Ο Αλέξανδρος την κοίταξε κατάματα. «Ναι, και ξέρω ότι μια συγγνώμη δεν είναι αρκετή, αλλά είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω». Η Μαρίνα έμεινε σιωπηλή για μια μεγάλη στιγμή. Τελικά είπε: «Δέχομαι τη συγγνώμη σας, κύριε Καστρί. Τώρα, αν μου επιτρέπετε, πρέπει να φύγω». Ήταν σχεδόν στην πόρτα όταν ο Αλέξανδρος μίλησε ξανά. «Μαρίνα, περίμενε. Υπάρχει κάτι ακόμα που πρέπει να σου πω». Εκείνη σταμάτησε, αλλά δεν γύρισε. «Θέλω να σου προσφέρω μια δουλειά. Όχι ως σερβιτόρα, ως διευθύντρια ανάλυσης κινδύνου στην Καστρί Επενδύσεις». Η Μαρίνα γύρισε αργά με τα μάτια της ορθάνυχτα. «Τι?» Και εκείνη τη στιγμή όλα άρχισαν να αλλάζουν. Ο Αλέξανδρος τοποθέτησε την έκθεση πίσω στο γραφείο και έμεινε να κοιτάζει τη Μαρίνα για αρκετά δευτερόλεπτα. Υπήρχαν τόσα πράγματα που έπρεπε να πει, αλλά οι λέξεις φαίνονταν ανεπαρκείς για να εκφράσουν το βάρος αυτού που ένιωθε. «Εσύ υπέγραψες αυτή την έκθεση», είπε τελικά. «Εσύ ανέλυσε την εταιρεία μου πριν από 6 χρόνια και κατέληξες ότι τα λάθη που βρέθηκαν δεν ήταν απάτη». Η Μαρίνα δεν απάντησε αμέσως. Τα μάτια της παρέμειναν καρφωμένα στο έγγραφο και ο Αλέξανδρος μπορούσε να δει τον πόνο να διαγράφεται στο πρόσωπό της. Εκείνη η έκθεση αντιπροσώπευε πολύ περισσότερα από μια τεχνική εργασία για εκείνη. Αντιπροσώπευε μια στιγμή της ζωής της όταν ήταν ακόμα κάποια σεβαστή, όταν η γνώμη της μετρούσε, όταν είχε μια θέση στον κόσμο. «Θυμάμαι αυτή τη δουλειά», είπε χαμηλόφωνα. «Ήταν ένας από τους πιο περίπλοκους ελέγχους που έχω κάνει ποτέ. Μου πήρε 3 μήνες για να αναθεωρήσω όλες τις λειτουργίες της Καστρί Επενδύσεις, κάθε συναλλαγή, κάθε έγγραφο, κάθε καταγραφή. Υπήρχαν πιέσεις από παντού για να βρω στοιχεία απάτης, αλλά η δουλειά μου δεν ήταν ποτέ για το τι ήθελαν οι άνθρωποι να βρω. Ήταν για την αλήθεια». Ο Αλέξανδρος ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος. «Και η αλήθεια έσωσε την εταιρεία μου». Η Μαρίνα σήκωσε τελικά τα μάτια της και τον κοίταξε. «Η αλήθεια είναι ότι δεν υπήρχε απάτη, κύριε Καστρί. Υπήρχαν λάθη, ναι, αστοχίες στους εσωτερικούς ελέγχους, διαδικασίες κακώς τεκμηριωμένες, ανάπτυξη ταχύτερη από αυτή που μπορούσε να αντέξει η δομή. Αλλά δεν υπήρχε εγκληματική πρόθεση και δεν επρόκειτο να καταστρέψω μια εταιρεία και να ρημάξω ζωές βασισμένη σε κάτι που δεν υπήρχε». «Γιατί το έκανες?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, και υπήρχε μια ευάλωτη πλευρά στη φωνή του που σπάνια έδειχνε. «Θα μπορούσες να είχες γράψει εκείνη την έκθεση με οποιονδήποτε τρόπο, θα μπορούσες να είχες γίνει πιο σκληρή στα συμπεράσματα, αλλά επέλεξες να είσαι δίκαιη». Η Μαρίνα έδωσε ένα μικρό πικρό χαμόγελο. «Επειδή αυτό κάνει ένας αναλυτής, κύριε Καστρί. Δεν ήμουν εκεί για να δικάσω ή να καταδικάσω. Ήμουν εκεί για να αναλύσω δεδομένα και να καταλήξω σε ένα ειλικρινές τεχνικό συμπέρασμα. Και η ειλικρίνεια σε εκείνη την περίπτωση σήμαινε να αναγνωρίσω ότι η εταιρεία σας είχε δομικά προβλήματα, αλλά δεν είχε δόλο». Ο Αλέξανδρος περπάτησε μέχρι το παράθυρο και έμεινε να κοιτάζει την πόλη. «Όλα αυτά τα χρόνια δεν έμαθα ποτέ ποια ήσουν. Ποτέ δεν νοιάστηκα να ανακαλύψω το όνομα του ανθρώπου που έσωσε όλα όσα είχα χτίσει. Και τώρα ανακαλύπτω ότι ήσουν εσύ, η ίδια γυναίκα που ταπείνωσα χθες μπροστά σε όλη τη διοίκησή μου». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πυκνή. Η Μαρίνα παρέμεινε όρθια, με τα χέρια σταυρωμένα, περιμένοντας να δει πού θα οδηγούσε αυτή η συζήτηση. Ο Αλέξανδρος γύρισε για να την αντικρίσει. «Πρέπει να σου ζητήσω συγγνώμη, Μαρίνα, και ξέρω ότι μια συγγνώμη δεν είναι αρκετή. Ξέρω ότι τίποτα από όσα πω δεν θα σβήσει αυτό που έκανα χθες, ούτε θα αντισταθμίσει τον τρόπο που σου φέρθηκαν εδώ όλους αυτούς τους μήνες. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι ντρέπομαι βαθιά για τη συμπεριφορά μου.
Η Μαρίνα ένιωσε δάκρυα να καίνε στα μάτια της, αλλά τα κράτησε. Δεν θα έκλαιγε εκεί, όχι μπροστά του. «Δέχομαι τη συγγνώμη σας», είπε με ελεγχόμενη φωνή. «Τώρα, αν μου επιτρέπετε, πρέπει να φύγω». Ήταν σχεδόν στην πόρτα όταν ο Αλέξανδρος μίλησε ξανά, πιο δυνατά αυτή τη φορά. «Μαρίνα, περίμενε. Υπάρχει κάτι ακόμα που πρέπει να σου πω». Εκείνη σταμάτησε, αλλά δεν γύρισε. «Θέλω να σου προσφέρω μια δουλειά. Όχι ως σερβιτόρα. Ως διευθύντρια ανάλυσης κινδύνου στην Καστρής Επενδύσεις». Η Μαρίνα γύρισε αργά με τα μάτια ορθάνυχτα. «Τι?» Ο Αλέξανδρος έκανε μερικά βήματα προς το μέρος της. «Έσωσες αυτή την εταιρεία από το να χάσει 70 εκατομμύρια ευρώ χθες. Έσωσες αυτή την εταιρεία από την καταστροφή πριν από 6 χρόνια. Έχεις τεχνικές γνώσεις που δεν έχω δει ποτέ σε κανέναν και θα ήμουν ακόμα μεγαλύτερος ηλίθιος από ό,τι ήδη υπήρξα αν σε άφηνα να φύγεις από εδώ, χωρίς τουλάχιστον να προσπαθήσω να διορθώσω αυτό το λάθος». Η Μαρίνα κούνησε το κεφάλι της, δύσπιστη. «Κύριε Καστρή, δεν μπορεί να μιλάτε σοβαρά». «Μιλάω απόλυτα σοβαρά. Θέλω να αναλάβεις τη διεύθυνση ανάλυσης κινδύνου, μισθός ανάλογος στις θέσεις, συμμετοχή στα κέρδη, όλη τη δομή που χρειάζεσαι. Θα έφτιαχνες τη δική σου ομάδα. Θα είχες πλήρη αυτονομία να αναθεωρείς όλες τις επενδύσεις της εταιρείας. Θα ήσουν η τεχνική φωνή που αυτός ο οργανισμός χρειάζεται απεγνωσμένα». Η Μαρίνα έκανε ένα βήμα πίσω, σαν τα λόγια του Αλέξανδρου να ήταν σωματική επίθεση. «Νομίζετε ότι μπορείτε να τα διορθώσετε όλα έτσι? Κάνατε αυτό που κάνατε χθες, με ταπεινώσατε μπροστά σε όλους. Και τώρα πιστεύετε ότι μία προσφορά εργασίας θα κάνει τα πάντα καλά?» «Όχι», είπε ο Αλέξανδρος σταθερά. «Δεν νομίζω ότι αυτό διορθώνει τίποτα, αλλά είναι αυτό που μπορώ να προσφέρω. Είναι ο μόνος τρόπος που έχω για να δείξω ότι αναγνωρίζω το λάθος που έκανα και ότι θέλω να σου δώσω τη θέση που πάντα θα έπρεπε να είχες». Η Μαρίνα ένιωσε τον θυμό να βράζει μέσα της. «Πού ήταν αυτή η προσφορά πριν από έναν χρόνο, κύριε Καστρή? Πού ήταν πριν από 6 μήνες? Πού ήταν χθες το πρωί, πριν ανοίξω το στόμα μου σε εκείνη τη συνάντηση? Το κάνετε μόνο επειδή ανακαλύψατε ποια είμαι, επειδή καταλάβατε ότι μπορώ να σας είμαι χρήσιμη. Αλλά όλο αυτό το διάστημα που ήμουν εδώ σερβίροντας καφέ σε εσάς και τα στελέχη σας, ήμουν ο ίδιος άνθρωπος. Είχα τις ίδιες γνώσεις, την ίδια ικανότητα, αλλά ήμουν αόρατη». «Έχεις δίκιο», παραδέχτηκε ο Αλέξανδρος και υπήρχε γνήσιος πόνος στη φωνή του. «Έχεις απόλυτο δίκιο. Θα έπρεπε να το είχα δει. Θα έπρεπε να είχα δώσει προσοχή. Θα έπρεπε να είχα φερθεί σε εσένα και σε όλους τους άλλους υπαλλήλους με σεβασμό και αξιοπρέπεια, ανεξάρτητα από τη θέση που κατήχαν. Αλλά δεν το έκανα. Και τώρα το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να προσπαθήσω να γίνω καλύτερος». Η Μαρίνα γύρισε το πρόσωπό της παλεύοντας με τα δάκρυα. «Πρέπει να το σκεφτώ». «Πόσο χρόνο χρειάζεσαι?» «Δεν ξέρω. 1 μέρα, ίσως 2. Αυτό είναι πολύ ξαφνικό, κύριε Καστρή. Πριν από λιγότερο από 24 ώρες με ταπεινώνατε και τώρα μου προσφέρετε μια διεύθυνση. Δεν ξέρω αν μπορώ να το εμπιστευτώ αυτό. Δεν ξέρω αν μπορώ να εμπιστευτώ εσάς». Ο Αλέξανδρος έγνεσε αργά. «Καταλαβαίνω. Και έχεις κάθε δίκιο να είσαι καχύποπτη. Αλλά Μαρίνα, θέλω να ξέρεις κάτι. Αυτή η προσφορά δεν έχει ημερομηνία λήξης. Όσο χρόνο κι αν χρειαστείς για να αποφασίσεις, η πόρτα θα είναι ανοιχτή. Και αν αποφασίσεις ότι δεν θέλεις να δουλέψεις εδώ, θα σεβαστώ αυτή την απόφαση. Αλλά σε παρακαλώ, τουλάχιστον σκέψου το». Η Μαρίνα τον κοίταξε για μια μεγάλη στιγμή. Υπήρχε κάτι διαφορετικό στον Αλέξανδρο. Η αλαζονία είχε εξαφανιστεί. Στη θέση της υπήρχε ένας άνθρωπος που φαινόταν ειλικρινά μετανιωμένος, ειλικρινά διατεθειμένος να αλλάξει. «Θα το σκεφτώ», είπε τελικά, «αλλά δεν υπόσχομαι τίποτα. Είναι το μόνο που ζητάω». Η Μαρίνα βγήκε από το γραφείο χωρίς να κοιτάξει πίσω, αφήνοντας τον Αλέξανδρο μόνο του με τις σκέψεις του. Όταν η πόρτα έκλεισε, κάθισε ξανά στην καρέκλα και ακούμπησε το πρόσωπό του στα χέρια του. Είχε ξεκινήσει μια διαδικασία που δεν είχε ιδέα πώς θα τελείωνε, αλλά για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό ήταν διατεθειμένος να αντιμετωπίσει τις συνέπειες των δικών του λαθών. Η Μαρίνα έφτασε στο σπίτι 2 ώρες αργότερα. Έμενε σε ένα μικρό διαμέρισμα στο Περιστέρι, σχεδόν 1,5 ώρα απόσταση από το Μαρούσι, όταν η κίνηση ήταν καλή. Ήταν ένα απλό μέρος με βασικά έπιπλα και τοίχους που χρειάζονταν βάψιμο, αλλά ήταν δικό της. Κάθε δεκάρα του ενοικίου είχε κερδιθεί με σκληρή δουλειά και ήταν περήφανη γι' αυτό.
Πέταξε την τσάντα της στον καναπέ και πήγε κατευθείαν στην κουζίνα να φτιάξει ένα τσάι. Τα χέρια της έτρεμαν ακόμα όταν έπιασε την τζαγιέρα. Όλα όσα είχαν συμβεί τις τελευταίες 24 ώρες φαίνονταν σουρεαλιστικά. Είχε περάσει σχεδόν 2 χρόνια αντιμετωπιζόμενη σαν να ήταν αόρατη. Υπομένοντας αδιάφορα βλέμματα, εκτελώντας μια δουλειά που ήταν πολύ κατώτερη των ικανοτήτων της. Και τώρα, ξαφνικά, της προσφερόταν μια διεύθυνση σε μία από τις μεγαλύτερες επενδυτικές εταιρείες της χώρας. Κάθισε στο τραπέζι της κουζίνας, με το φλιτζάνι του τσαγιού στα χέρια και προσπάθησε να οργανώσει τις σκέψεις της. Ένα μέρος της ήθελε να δεχτεί αμέσως. Ήταν η ευκαιρία να επιστρέψει στον τομέα της, να χρησιμοποιήσει ξανά όλες τις γνώσεις που είχε συγκεντρώσει όλα αυτά τα χρόνια, να αποδείξει στον εαυτό της ότι ήταν ακόμα ικανή. Αλλά ένα άλλο μέρος της, το μέρος που είχε πληγωθεί και ταπεινωθεί, ούρλιαζε να αρνηθεί. Πώς θα μπορούσε να δουλέψει για έναν άνθρωπο που της είχε φερθεί με αυτόν τον τρόπο? Πώς θα μπορούσε να εμπιστευτεί ότι δεν θα ξαναγινόταν ο ίδιος αλαζόνας και σκληρός Αλέξανδρος όταν θα περνούσε η καινοτομία? Το κινητό χτύπησε. Ήταν η Γεωργία, η συνάδελφός της από την εξωτερική εταιρεία. «Μαρίνα, είναι αλήθεια αυτό που λένε, ότι ο Αλέξανδρος Καστρής σου πρόσφερε θέση διευθύντριας?» Η Μαρίνα αναστέναξε. «Τα νέα ταξιδεύουν γρήγορα. Δεν έχεις ιδέα, όλοι το συζητούν». «Λοιπόν, είναι αλήθεια?» «Ναι, μου πρόσφερε τη διεύθυνση ανάλυσης κινδύνου». Η Γεωργία ούρλιαξε από την άλλη πλευρά της γραμμής. «Θεέ μου, Μαρίνα, αυτό είναι απίστευτο. Θα δεχτείς, έτσι?» «Δεν ξέρω, Γεωργία. Είναι περίπλοκο». «Περίπλοκο πώς? Είναι η ευκαιρία της ζωής σου. Είναι όλα όσα ήθελες πάντα. Να επιστρέψεις στον τομέα σου, να χρησιμοποιήσεις τις ικανότητές σου, να παίρνεις έναν αξιοπρεπή μισθό. Τι είναι περίπλοκο σε αυτό?» Η Μαρίνα ήπιε μια γουλιά τσάι. «Ο άνθρωπος με ταπείνωσε χθες, Γεωργία, μπροστά σε όλους, και τώρα θέλει να δουλέψω για αυτόν σαν να μην έγινε τίποτα». Η Γεωργία έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή. «Κοίτα, καταλαβαίνω ότι είσαι πληγωμένη, κι εγώ θα ήμουν. Αλλά Μαρίνα, δεν μπορείς να αφήσεις τον εγωισμό σου να καταστρέψει αυτή την ευκαιρία. Πόσο καιρό προσπαθείς να επιστρέψεις στην αγορά? Πόσες πόρτες έκλεισαν στο πρόσωπό σου? Πόσες συνεντεύξεις πήγαν στα σκουπίδια επειδή ήσουν πολύ καιρό εκτός? Και τώρα έχεις μια πραγματική ευκαιρία να κάνεις μια νέα αρχή και σκέφτεσαι να αρνηθείς λόγω εγωισμού». «Δεν είναι μόνο εγωισμός», απάντησε η Μαρίνα, νιώθοντας τον εκνευρισμό να μεγαλώνει. «Είναι αξιοπρέπεια. Είναι αυτοσεβασμός. Πώς θα δουλέψω για κάποιον που μου φέρθηκε σαν σκουπίδι? Δουλεύοντας καλά, δείχνοντας σε εκείνον και σε όλους τους άλλους ότι είσαι καλύτερη από οποιονδήποτε από αυτούς. Μαρίνα, έχεις την ευκαιρία να μπεις σε εκείνη την εταιρεία από την κύρια είσοδο ως διευθύντρια και να αποδείξεις την αξία σου. Μην το πετάξεις αυτό». Η Μαρίνα έκλεισε τα μάτια της, νιώθοντας το βάρος της απόφασης στους ώμους της. «Πρέπει να το σκεφτώ, Γεωργία. Θα σε πάρω μετά». Έκλεισε το τηλέφωνο και έμεινε καθισμένη σιωπηλή. Το σπίτι ήταν πολύ ήσυχο. Τα τελευταία 2 χρόνια είχε συνηθίσει τη μοναξιά. Αλλά εκείνη τη στιγμή η έλλειψη κάποιου για να μιλήσει, κάποιου που θα μπορούσε να τη βοηθήσει να πάρει εκείνη την απόφαση, πονούσε με έναν τρόπο που δεν περίμενε. Οι σκέψεις της πήγαν στον Λουκά, τον αείμνηστο σύζυγό της. Αν ήταν εκεί, τι θα έλεγε? Η Μαρίνα ήξερε την απάντηση. Ο Λουκάς ήταν πάντα πραγματιστής. Θα της έλεγε να δεχτεί. Θα της έλεγε ότι είχε παλέψει πολύ για να φτάσει μέχρι εδώ. Ότι είχε θυσιάσει πολλά και ότι δεν μπορούσε να αφήσει αυτή την ευκαιρία να χαθεί λόγω πικρίας. Αλλά ο Λουκάς την ήξερε επίσης καλύτερα από οποιονδήποτε. Ήξερε τον εγωισμό της, την ανάγκη της να της φέρονται με σεβασμό, την ανικανότητά της να δέχεται αδικίες σιωπηλά. Και ίσως, αν ήταν εκεί, θα καταλάβαινε επίσης γιατί δίσταζε. Η Μαρίνα πέρασε το υπόλοιπο της νύχτας σκεπτόμενη, ζυγίζοντας τα υπέρ και τα κατά στο μυαλό της. Όταν τελικά πήγε για ύπνο, στις 2 το πρωί, δεν είχε καταλήξει ακόμα σε συμπέρασμα. Αλλά ένα πράγμα ήξερε με βεβαιότητα: όποια κι αν ήταν η απόφαση που θα έπαιρνε, έπρεπε να είναι δική της. Όχι του Αλέξανδρου Καστρή, όχι της Γεωργίας, όχι της μνήμης του Λουκά. Δική της. Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, η Μαρίνα Αλεξίου ήταν αποφασισμένη να επιλέξει το δικό της πεπρωμένο. 2 μέρες αργότερα, η Μαρίνα στεκόταν ξανά μπροστά στο κτίριο της Καστρής Επενδύσεις.
Αλλά αυτή τη φορά δεν μπήκε από την είσοδο υπηρεσίας που οδηγούσε στην κουζίνα. Διέσχισε το κεντρικό χολ, με το σκούρο μπλε ταγέρ της που είχε μείνει φυλαγμένο στην ντουλάπα για χρόνια, και κατευθύνθηκε απευθείας προς τους ανελκυστήρες των στελεχών. Κάποιοι την αναγνώρισαν και την παρατήρησαν με εκφράσεις έκπληξης και περιέργειας. Η απόφαση να δεχτεί την προσφορά του Αλέξανδρου δεν ήταν εύκολη. Η Μαρίνα πέρασε τις τελευταίες 48 ώρες ζυγίζοντας κάθε επιχείρημα, κάθε συναίσθημα, κάθε πιθανή συνέπεια. Τηλεφώνησε σε παλιές συναδέλφους, ζήτησε συμβουλές, προσευχήθηκε, έκλαψε και στο τέλος κατέληξε σε ένα απλό συμπέρασμα. Δεν είχε επιβιώσει τα τελευταία 3 χρόνια της ζωής της για να σπαταλήσει μια ευκαιρία να ξαναχτίσει όλα όσα είχε χάσει. Όταν οι πόρτες του ασανσέρα άνοιξαν στον 23ο όροφο, η Βασιλική περίμενε με ένα επαγγελματικό χαμόγελο. «Καλώς ήρθες, Μαρίνα, ο κύριος Καστρής σε περιμένει». Η Μαρίνα ακολούθησε τη Βασιλική στον διάδρομο, νιώθοντας τα βλέμματα των υπαλλήλων πάνω της. Ήξερε ότι όλοι ήταν ήδη ενήμεροι για την κατάσταση. Η σερβιτόρα που είχε γίνει διευθύντρια. Η ιστορία θα πρέπει ήδη να λεγόταν και να ξαναλεγόταν σε κάθε γωνιά της εταιρείας, πιθανώς με διάφορους βαθμούς υπερβολής και κριτικής. Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε όταν εκείνη μπήκε στο γραφείο. Υπήρχε ορατή ανακούφιση στα μάτια του. «Μαρίνα, ήρθες». «Ήρθα, αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα πριν δεχτώ επίσημα». Ο Αλέξανδρος έκανε μια χειρονομία για να καθίσει. «Σε ακούω». Η Μαρίνα παρέμεινε όρθια. «Πρώτον, αν αναλάβω αυτή τη θέση δεν θα είναι από ευγνωμοσύνη ή από ήκτο. Θα είναι επειδή είμαι το πιο κατάλληλο άτομο για τη θέση και περιμένω να μου φέρονται ακριβώς έτσι. Συμφωνώ απόλυτα. Δεύτερον, θέλω πλήρη αυτονομία. Αν προσλάβατε μια διευθύντρια ανάλυσης κινδύνου, τότε πρέπει να εμπιστεύεστε τις αξιολογήσεις μου. Δεν θα είμαι διακοσμητική ούτε θα συμφωνώ απλώς με αποφάσεις που θεωρώ λανθασμένες». Ο Αλέξανδρος έγνεσε. «Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο σε προσλαμβάνω. Χρειάζομαι κάποιον που να έχει το θάρρος να μου φέρνει αντίρρηση όταν είναι απαραίτητο». «Και τρίτον», συνέχισε η Μαρίνα, «αν οποιαδήποτε στιγμή επιστρέψετε στο να μου φέρεστε με τον τρόπο που μου φερθήκατε σε εκείνη τη συνάντηση ή αν επιτρέψετε σε οποιονδήποτε σε αυτή την εταιρεία να το κάνει, φεύγω. Δεν με νοιάζει ο μισθός, δεν με νοιάζει η θέση. Η αξιοπρέπεια δεν είναι διαπραγματεύσιμη». Ο Αλέξανδρος έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή. Μετά άπλωσε το χέρι του. «Έχεις τον λόγο μου, Μαρίνα. Αυτό δεν θα ξανασυμβεί». Η Μαρίνα έσφιξε το χέρι του, επισφραγίζοντας τη συμφωνία που θα άλλαζε τις ζωές και των δύο. Η πρώτη εβδομάδα της Μαρίνας ως διευθύντριας ανάλυσης κινδύνου ήταν έντονη. Ο Αλέξανδρος φρόντισε να την παρουσιάσει προσωπικά σε όλη τη διοίκηση, καθιστώντας σαφές ότι είχε την απόλυτη εμπιστοσύνη του και την εξουσία να αναθεωρεί οποιαδήποτε επενδυτική απόφαση. Η αντίδραση των στελεχών ήταν ποικίλη. Κάποιοι, όπως ο Μανώλης, φαινόταν ειλικρινά ανακουφισμένοι που είχαν κάποιον με την τεχνική κατάρτιση της Μαρίνας στην ομάδα. Άλλοι, όπως ο Φώτης, διατήρησαν μια ψυχρή ευγένεια που δεν έκρυβε τη δυσαρέσκεια. Η Μαρίνα έστησε την ομάδα της γρήγορα, προσλαμβάνοντας 3 νέους αναλυτές που έδειξαν τόσο τεχνική ικανότητα όσο και διάθεση για μάθηση. Εφάρμοσε νέα πρωτόκολλα αξιολόγησης κινδύνου, αναθεώρησε ολόκληρο το χαρτοφυλάκιο της εταιρείας και εντόπισε διάφορα σημεία που χρειάζονταν άμεση προσοχή. Η ικανότητά της ήταν αδιαμφισβήτητη και ακόμη και οι πιο δύσπιστοι έπρεπε να παραδεχτούν ότι ήξερε ακριβώς τι έκανε. Αλλά η αντίσταση ήρθε από εκεί που η Μαρίνα την περίμενε λιγότερο. Η Βασιλική Μωραΐτου, η διευθύντρια ανάλυσης που ήταν μία από τις πρώτες που αναγνώρισαν τις τεχνικές γνώσεις της Μαρίνας, άρχισε να δείχνει σαφή σημάδια εχθρότητας. Κατά τη διάρκεια των συναντήσεων, αμφισβητούσε κάθε απόφαση της Μαρίνας με έναν τόνο που άγγιζε την ασέβεια. Έκανε λεπτά σχόλια για το πώς κάποιοι άνθρωποι έφταναν σε θέσεις ηγεσίας για λόγους που δεν είχαν καμία σχέση με την αξία τους. Η Μαρίνα προσπάθησε να χειριστεί την κατάσταση επαγγελματικά. Απαντούσε στις προκλήσεις με δεδομένα και τεχνικά επιχειρήματα, διατηρούσε σταθερή στάση και δεν άφηνε τον εαυτό της να επηρεαστεί. Αλλά η ένταση μεγάλωνε και ήξερε ότι τελικά αυτό θα εκραγεί. Η έκρηξη ήρθε 3 εβδομάδες μετά την ανάληψη των καθηκόντων της Μαρίνας. Σε μια συνεδρίαση της διοίκησης παρουσίασε μια σύσταση για την απόρριψη μιας επένδυσης 40 εκατομμυρίων σε μια startup τεχνολογίας. Η ανάλυση της έδειχνε ότι η εταιρεία είχε ένα μη βιώσιμο επιχειρηματικό μοντέλο
και ότι οι προβλέψεις ανάπτυξης ήταν εξωπραγματικές. Η Βασιλική ήταν η πρώτη που έφερε αντίρρηση. Με όλο τον σεβασμό, Μαρίνα, αλλά νομίζω ότι η ανάλυση σου είναι υπερβολικά συντηρητική. Αυτή η startup έχει τεράστιες προοπτικές. Η Μαρίνα διατήρησε την ψυχραιμία της. Καταλαβαίνω το σημείο σου, Βασιλική, αλλά οι αριθμοί δεν λένε ψέματα. Ο ρυθμός καύσης μετρητών αυτής της εταιρείας είναι μη βιώσιμος. Θα χρειαστούν νέα κεφάλαια κάθε 6 μήνες και δεν υπάρχει καμία εγγύηση ότι θα τα καταφέρουν. Η Βασιλική σταύρωσε τα χέρια της. Ίσως απλώς δεν έχεις αρκετή εμπειρία με startups τεχνολογίας. Άλλωστε, ο τομέας σου ήταν πάντα πιο παραδοσιακός, έτσι δεν είναι? Η Μαρίνα ένιωσε τον θυμό να αρχίζει να βράζει, αλλά έλεγξε τη φωνή της. Ο τομέας μου ήταν πάντα η ανάλυση κινδύνου, Βασιλική, και ο κίνδυνος είναι κίνδυνος, είτε πρόκειται για startups είτε για παραδοσιακά κεφάλαια. Οι θεμελιώδεις αρχές δεν αλλάζουν. Ο Φώτης αποφάσισε να μπει στη συζήτηση. Ίσως θα έπρεπε να εξετάσουμε μια δεύτερη γνώμη. Χωρίς να θέλω να προσβάλλω τη Μαρίνα, αλλά είναι μια απόφαση 40 εκατομμυρίων. Ο Αλέξανδρος, ο οποίος μέχρι τότε παρακολουθούσε σιωπηλός, χτύπησε το χέρι του στο τραπέζι. Όχι, προσέλαβα τη Μαρίνα ειδικά για να κάνει αυτού του είδους τις αναλύσεις. Αν λέει ότι είναι μια κακή επένδυση, τότε είναι μια κακή επένδυση. Η συζήτηση έληξε. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν τεταμένη. Η Βασιλική κοίταξε τον Αλέξανδρο με μια έκφραση αγανάκτησης που δεν μπορούσε να κρύψει. Ο Φώτης απλώς κούνησε το κεφάλι του και κοίταξε πάλι τα χαρτιά του. Η Μαρίνα ένιωσε ένα μείγμα ανακούφισης και ανησυχίας. Ο Αλέξανδρος την είχε υπερασπιστεί, αλλά αυτό την καθιστούσε επίσης έναν ακόμη μεγαλύτερο στόχο. Μετά τη συνάντηση, η Μαρίνα επέστρεψε στο γραφείο της και βρήκε τον Μανώλη να την περιμένει. «Μπορώ να σου μιλήσω 1 λεπτό?» «Φυσικά, Μανώλη, πέρασε». Έκλεισε την πόρτα πίσω του και κάθισε. «Θέλω να σου δώσω μια συμβουλή, Μαρίνα. Κάνεις εξαιρετική δουλειά και οι αναλύσεις σου είναι άψογες, αλλά πρέπει να προσέχεις». «Να προσέχω τι?» «Τη Βασιλική και τον Φώτη. Δεν είναι χαρούμενοι με την παρουσία σου εδώ. Νιώθουν ότι τους έκανες να φαίνονται ανίκανοι και τώρα ψάχνουν τρόπους να σε αποσταθεροποιήσουν». Η Μαρίνα αναστέναξε. «Το ξέρω, δεν είμαι αφελής». «Τότε πρέπει να είσαι προετοιμασμένη. Άνθρωποι σαν κι αυτούς, όταν νιώθουν ότι απειλούνται, μπορεί να γίνουν επικίνδυνοι. Και είμαι σίγουρος ότι ψάχνουν οτιδήποτε θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν εναντίον σου». Η Μαρίνα ένιωσε ένα ρίγος. Ο Μανώλης είχε δίκιο. Και αν υπήρχε κάτι στο παρελθόν της που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί εναντίον της, ήταν ακριβώς η περίοδος μετά την αρρώστια του Λουκά. Τα χρέη που αναγκάστηκε να κάνει, τα δάνεια που πήρε προσπαθώντας να πληρώσει για τη θεραπεία. Όλα είχαν εξοφληθεί τελικά, αλλά τα αρχεία υπήρχαν και στα λάθος χέρια θα μπορούσαν να διαστρεβλωθούν. «Θα προσέχω», είπε. «Ευχαριστώ για την προειδοποίηση». Αλλά η προειδοποίηση του Μανώλη ήρθε πολύ αργά. Εκείνο το ίδιο απόγευμα, η Βασιλική εκτελούσε ήδη το σχέδιό της. Είχε προσλάβει έναν ιδιωτικό ερευνητή για να ψάξει το οικονομικό παρελθόν της Μαρίνας. Και αυτό που βρήκε ήταν ακριβώς αυτό που έψαχνε. Αρχεία από έκτακτα δάνεια που έγιναν πριν από 3 χρόνια, σε σημαντικά ποσά που χρειάστηκαν μήνες για να εξοφληθούν. Η Βασιλική συγκέντρωσε όλα τα έγγραφα σε έναν φάκελο και κανόνισε μία συνάντηση με ορισμένα μέλη της διοίκησης, χωρίς να συμπεριλάβει τον Αλέξανδρο. Σε μια αίθουσα συνεδριάσεων αργά το απόγευμα, παρουσίασε τα ευρήματά της με το ύφος κάποιου που μόλις είχε αποκαλύψει ένα μεγάλο σκάνδαλο. «Ξέρατε ότι η νέα μας διευθύντρια ανάλυσης κινδύνου είχε σοβαρά οικονομικά προβλήματα πριν από λίγα χρόνια. Δάνεια σε πολύ υψηλά ποσά, συσσωρευμένα χρέη. Πώς μπορούμε να εμπιστευτούμε την οικονομική υγεία αυτής της εταιρείας σε κάποιον που δεν κατάφερε να διαχειριστεί ούτε τα δικά του οικονομικά?» Ο Φώτης ξεφύλισε τα έγγραφα με ενδιαφέρον. «Αυτό είναι ανησυχητικό, πολύ ανησυχητικό». Ο Μανώλης, ο οποίος ήταν επίσης παρόν, ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. «Βασιλική, αυτά τα δάνεια έγιναν πριν από 3 χρόνια και από ό,τι βλέπω εδώ έχουν όλα εξοφληθεί». «Εξοφλήθηκαν, ναι», είπε η Βασιλική με ένα ψυχρό χαμόγελο. «Αλλά το ερώτημα είναι, γιατί κάποιος σε μια σταθερή οικονομική θέση θα χρειαζόταν τόσο μεγάλα δάνεια? Και το σημαντικότερο, το ξέρει ο Αλέξανδρος αυτό». Η είδηση έφτασε στα αυτιά του Αλέξανδρου την επόμενη μέρα. Εξέταζε εκθέσεις όταν η βοηθός του χτύπησε την πόρτα με μια ανήσυχη έκφραση. «Κύριε Καστρί, πρέπει να σας πω κάτι».
Κυκλοφορεί ένας φάκελος για τη Μαρίνα, για οικονομικά προβλήματα στο παρελθόν της. Ο Αλέξανδρος ένιωσε τον θυμό να εκρήγνεται αμέσως. Ποιος τον κυκλοφορεί αυτόν τον φάκελο? Η Βασιλική Μωραΐτου. Τον έδειξε σε ορισμένα μέλη της διοίκησης χθες το απόγευμα. Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε απότομα. Ζήτησε από τη Βασιλική και τον Φώτη να έρθουν εδώ, τώρα. 15 λεπτά αργότερα, η Βασιλική και ο Φώτης μπήκαν στο γραφείο. Η έκφραση του Αλέξανδρου δεν άφηνε καμία αμφιβολία ότι θα υπήρχαν προβλήματα. Θέλει κάποιος να μου εξηγήσει τι στο καλό συμβαίνει. Η Βασιλική προσπάθησε να διατηρήσει την ψυχραιμία της. «Κύριε Καστρί, απλώς φέραμε στο φως κάποιες σχετικές πληροφορίες για...» «Σχετικές πληροφορίες», τη διέκοψε ο Αλέξανδρος με τη φωνή του κρύα σαν πάγο. «Εισέβαλες στην ιδιωτική ζωή μιας υπαλλήλου, προσέλαβες κρυφά έναν ερευνητή και προσπαθείς να χρησιμοποιήσεις το προσωπικό της παρελθόν για να την απαξιώσεις επαγγελματικά. Αυτό είναι που ονομάζεις σχετικές πληροφορίες». Η Βασιλική ανοιγόκλεισε τα μάτια της, έκπληκτη από την αντίδραση. «Κύριε, απλώς νομίζαμε ότι θα έπρεπε να το ξέρετε». «Το ήξερα ήδη», είπε ψέματα ο Αλέξανδρος, αποφασίζοντας εκείνη τη στιγμή ότι θα προστάτευε τη Μαρίνα με κάθε απαραίτητο τρόπο. «Η Μαρίνα μου μίλησε για τις οικονομικές δυσκολίες που αντιμετώπισε όταν ο σύζυγός της ήταν άρρωστος. Και ξέρετε τι μου λέει αυτό για εκείνη? Ότι είναι ένας άνθρωπος που έκανε τεράστιες θυσίες από αγάπη, που πάλεψε για να τιμήσει τα χρέη της και κατάφερε να τα εξοφλήσει. Αυτό δεν την κάνει λιγότερο ικανή. Στην πραγματικότητα την κάνει πιο αξιοθαύμαστη». Ο Φώτης προσπάθησε να παρέμβει. «Κύριε Καστρί, με όλο τον σεβασμό...» «Όχι. Θα με ακούσετε τώρα. Έφερα τη Μαρίνα σε αυτή την εταιρεία επειδή είναι η καλύτερη αναλύτρια κινδύνου που γνωρίζω, επειδή έσωσε αυτή την εταιρεία 2 φορές και επειδή έχει ακεραιότητα και θάρρος. Πράγματα που ξεκάθαρα λείπουν από ορισμένα μέλη αυτής της διοίκησης». Η Βασιλική έγινε κάτωχρη. «Κύριε Καστρί, εγώ απλώς... Αυτό που έκανες ήταν να προσπαθήσεις να καταστρέψεις τη φήμη μιας συναδέλφου επειδή ένιωσες ότι απειλείσαι από την ικανότητά της. Και αυτό είναι απαράδεκτο. Βασιλική, τίθεσαι σε διαθεσιμότητα για 2 εβδομάδες χωρίς αποδοχές και αν μάθω ότι συνεχίζεις να διαδίδεις αυτά τα έγγραφα, θα απολυθείς συνοπτικά. Είναι σαφές». Η Βασιλική βγήκε από το γραφείο με δάκρυα θυμού στα μάτια. Ο Φώτης προσπάθησε να πει κάτι, αλλά ο Αλέξανδρος τον διέκοψε με μια χειρονομία. «Και εσύ, Φώτη, ελπίζω να έμαθες κάτι σήμερα. Σε αυτή την εταιρεία επιτιθέμεθα σε προβλήματα, όχι σε ανθρώπους. Αν διαφωνείτε με τις αποφάσεις της Μαρίνας, φέρτε τεχνικά επιχειρήματα. Αλλά αν προσπαθήσετε να την απαξιώσετε χρησιμοποιώντας το προσωπικό της παρελθόν, θα έχετε να κάνετε μαζί μου. Κατάλαβες?» «Μάλιστα, κύριε», μουρμούρισε ο Φώτης πριν βγει. Όταν έμεινε μόνος, ο Αλέξανδρος πήρε το τηλέφωνο και κάλεσε τη Μαρίνα. «Μαρίνα, πρέπει να σε δω στο γραφείο μου. Τώρα». 10 λεπτά αργότερα η Μαρίνα μπήκε μέσα, φανερά ανήσυχη. Τι συνέβη? Ο Αλέξανδρος της είπε τα πάντα. Για τον φάκελο, για την προσπάθεια της Βασιλικής να χρησιμοποιήσει το παρελθόν της εναντίον της, για το πώς είχε χειριστεί την κατάσταση. Η Μαρίνα έμεινε σιωπηλή για μια μεγάλη στιγμή. Όταν τελικά μίλησε, η φωνή της ήταν φορτισμένη με συναίσθημα. «Με υπερασπιστήκατε». «Φυσικά και σε υπερασπίστηκα. Μαρίνα, είσαι μέρος αυτής της ομάδας και κανείς δεν πρόκειται να σου επιτεθεί όσο είμαι εγώ εδώ». Η Μαρίνα ένιωσε τα δάκρυα να ξεφεύγουν τελικά. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια δεν ήταν μόνη. Υπήρχε κάποιος στο πλευρό της, κάποιος διατεθειμένος να παλέψει για αυτήν. Και εκείνη τη στιγμή κάτι άλλαξε μεταξύ της Μαρίνας και του Αλέξανδρου. Δεν ήταν πια μόνο για μια προσφορά εργασίας ή για τη διόρθωση λαθών του παρελθόντος. Ήταν για τον αμοιβαίο σεβασμό, για την αναγνώριση, για 2 ανθρώπους που μάθαιναν να εμπιστεύονται ο ένας τον άλλον. Ήταν για μια νέα αρχή. 6 μήνες αργότερα, η Καστρής Επενδύσεις ήταν μια διαφορετική εταιρεία. Όχι μόνο στους αριθμούς οι οποίοι είχαν βελτιωθεί σημαντικά με τις ακριβείς αναλύσεις της Μαρίνας, αλλά κυρίως στην κουλτούρα. Ο Αλέξανδρος είχε ξεκινήσει μια διαδικασία μετασχηματισμού που πήγαινε πολύ πέρα από τη λογιστική και τις επενδύσεις. Άρχισε να δίνει προσοχή στους ανθρώπους που εργάζονταν για αυτόν. Έμαθε τα ονόματα των υπαλλήλων καθαριότητας, χαιρετούσε τους security, μιλούσε με τις receptionist, μικρές χειρονομίες που για αυτόν αντιπροσώπευαν μια μνημιώδη αλλαγή. Η Μαρίνα
έγινε μια από τις πιο σεβαστές φωνές της εταιρείας. Οι αναλύσεις της αναμένονταν με προσοχή και ακόμη και εκείνοι που αρχικά αντιστάθηκαν στην παρουσία της κατέληξαν να αναγνωρίζουν την ικανότητά της. Η Βασιλική, μετά την επιστροφή της από τη διαθεσιμότητα, παραιτήθηκε. Δεν μπορούσε να αντέξει την ντροπή αυτού που είχε προσπαθήσει να κάνει και τον τρόπο με τον οποίο είχε εκτεθεί. Η Μαρίνα, παραδόξως, ένιωσε λύπη για αυτήν. Καταλάβαινε τι σήμαινε να νιώθεις ότι απειλείσαι. Τι σήμαινε να φοβάσαι μήπως χάσεις τη θέση σου. Ένα πρωινό του Σεπτέμβρη, ο Αλέξανδρος συγκάλεσε μια γενική συνέλευση με όλους τους υπαλλήλους της εταιρείας. Ήταν κάτι ασυνήθιστο. Συνήθως, οι σημαντικές επικοινωνίες γίνονταν μέσω email ή μεταφέρονταν από τους διευθυντές. Αλλά ο Αλέξανδρος ήθελε να μιλήσει προσωπικά σε όλους. Το εσωτερικό αμφιθέατρο ήταν γεμάτο όταν ανέβηκε στη σκηνή. Η Μαρίνα καθόταν στην πρώτη σειρά, δίπλα στο Μανώλη και άλλους διευθυντές. Δεν είχε ιδέα τι θα έλεγε ο Αλέξανδρος, αλλά υπήρχε κάτι διαφορετικό στα μάτια του εκείνη τη μέρα. Μία αποφασιστικότητα που δεν είχε δει ακόμα. «Καλό απόγευμα σε όλους», άρχισε ο Αλέξανδρος με τη φωνή του να αντυχεί στο χώρο. «Ξέρω ότι είναι ασυνήθιστο να συγκαλώ μια συνάντηση με όλους τους υπαλλήλους ταυτόχρονα, αλλά σήμερα θέλω να μιλήσω για κάτι που έμαθα πρόσφατα. Κάτι που άλλαξε όχι μόνο αυτή την εταιρεία, αλλά άλλαξε εμένα». Η σιωπή στο αμφιθέατρο ήταν απόλυτη. Όλα τα μάτια ήταν καρφωμένα πάνω του. Πριν από μερικούς μήνες έκανα ένα τρομερό λάθος. Μπροστά σε όλη τη διοίκηση ταπείνωσα μια υπάλληλο. Της φέρθηκα σαν να μην είχε αξία. Σαν η μόνη της λειτουργία να ήταν να σερβίρει καφέ και να εξαφανίζεται. Το έκανα επειδή είχα συνηθίσει να κρίνω τους ανθρώπους από τη θέση που κατήχαν, όχι από τον άνθρωπο που ήταν. Η Μαρίνα ένιωσε την καρδιά της να χτυπά γρήγορα. Δεν περίμενε ότι ο Αλέξανδρος θα έφερνε αυτό το θέμα στην επιφάνεια δημόσια. Ο Αλέξανδρος συνέχισε, κοιτάζοντας απευθείας προς το μέρος της. Εκείνη η υπάλληλος ήταν η Μαρίνα Αλεξίου, η οποία σήμερα είναι η Διευθύντρια Ανάλυσης Κινδύνου μας. Και αυτό που ανακάλυψα μετά με έκανε να ντραπώ βαθιά. Η Μαρίνα δεν ήταν απλώς μια λαμπρή οικονομολόγος που είχε βρεθεί σε δυσκολίες. Ήταν η αναλήτρια που πριν από χρόνια έσωσε αυτή την εταιρεία από την καταστροφή. Ήταν το πιο καταρτισμένο άτομο τεχνικά σε όλη εκείνη την αίθουσα. Και εγώ δεν το είδα. Επειδή επέλεξα να μην το δω, έκανε μια παύση αφήνοντας τις λέξεις να εισχωρήσουν. Επί χρόνια έχτισα αυτή την εταιρεία βασισμένο σε αποτελέσματα, σε αριθμούς, σε κέρδη. Και ξέχασα ότι οι εταιρείες αποτελούνται από ανθρώπους. Ανθρώπους με ιστορίες, με αγώνες, με αξιοπρέπεια που πρέπει να γίνεται σεβαστή, ανεξάρτητα από τη θέση που κατέχουν. Ο Αλέξανδρος κατέβηκε από τη σκηνή και περπάτησε μέχρι εκεί που καθόταν η Μαρίνα. Εκείνη σηκώθηκε, χωρίς να ξέρει ακριβώς τι να κάνει. «Μαρίνα», είπε με τη φωνή φορτισμένη με συναίσθημα, «μπροστά σε όλους εδώ παρόντες, θέλω να σε ευχαριστήσω. Όχι μόνο επειδή έσωσες αυτή την εταιρεία 2 φορές, αλλά επειδή μου έμαθες κάτι που θα έπρεπε να είχα μάθει εδώ και πολύ καιρό. Ότι το ταλέντο δεν έχει θέση, ότι η αξιοπρέπεια δεν είναι διαπραγματεύσιμη και ότι μερικές φορές οι πιο πολύτιμοι άνθρωποι είναι εκείνοι που έχουμε συνηθίσει να αγνοούμε». Τα δάκρυα κύλησαν στο πρόσωπο της Μαρίνας χωρίς να μπορεί να τα ελέγξει. Ο Αλέξανδρος άπλωσε το χέρι του και εκείνη το έσφιξε, αλλά εκείνος την τράβηξε σε μια αγκαλιά. Ολόκληρο το αμφιθέατρο ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Όταν η αγκαλιά τελείωσε, ο Αλέξανδρος επέστρεψε στο μικρόφωνο. «Από σήμερα εφαρμόζουμε δομικές αλλαγές σε αυτή την εταιρεία. Θα δημιουργήσουμε προγράμματα αναγνώρισης για όλους τους υπαλλήλους, όχι μόνο για τα στελέχη. Θα επενδύσουμε στην εκπαίδευση και την ανάπτυξη για όποιον θέλει να εξελιχθεί. Και θα διασφαλίσουμε ότι κάθε άτομο που εργάζεται εδώ αντιμετωπίζεται με τον σεβασμό που του αξίζει». Τις μέρες που ακολούθησαν, η ιστορία της Μαρίνας και του Αλέξανδρου έγινε γνωστή σε όλη τη χρηματοοικονομική αγορά της Αθήνας. Κάποιοι τη ρομαντικοποίησαν μετατρέποντάς τη σε ένα εταιρικό παραμύθι. Άλλοι την επέκριναν, λέγοντας ότι ήταν απλώς μάρκετινγκ. Αλλά για εκείνους που ήταν μέσα στην καστρής επενδύσεις, η αλλαγή ήταν πραγματική και αισθητή. Η Μαρίνα συνέχισε να κάνει τη δουλειά της με την ίδια αριστεία όπως πάντα. Απέρριψε κακές επενδύσεις, ενέκρινε τις καλές, εκπαίδευσε την ομάδα της να σκέφτεται κριτικά και ανεξάρτητα. Αλλά περισσότερο από αυτό έγινε ένα σύμβολο. Μια υπενθύμηση ότι το παρελθόν δεν καθορίζει το μέλλον,
ότι είναι δυνατόν να κάνεις μια νέα αρχή, ότι η αξιοπρέπεια και η ικανότητα πάνε μαζί. Ο Αλέξανδρος, από την πλευρά του, ανακάλυψε ότι το να είναι ένας καλύτερος ηγέτης δεν τον έκανε πιο αδύναμο. Αντίθετα, η εταιρεία ευημέρισε υπό μια κουλτούρα σεβασμού και αναγνώρισης. Οι παραιτήσεις υπαλλήλων μειώθηκαν δραστικά. Η παραγωγικότητα αυξήθηκε. Και το σημαντικότερο, άρχισε να κοιμάται καλύτερα το βράδυ, χωρίς το βάρος της αλαζονίας που κουβαλούσε για τόσα χρόνια. Ένα απόγευμα Παρασκευής, 3 μήνες μετά από εκείνη την ιστορική συνάντηση, ο Αλέξανδρος κάλεσε τη Μαρίνα για μια συζήτηση στο γραφείο του. Εκείνη μπήκε περιμένοντας να συζητήσουν κάποια έκθεση ή επενδυτική απόφαση, αλλά ο Αλέξανδρος είχε κάτι διαφορετικό στο μυαλό του. «Κάθισε, Μαρίνα, θέλω να συζητήσουμε για κάτι προσωπικό». Η Μαρίνα κάθισε περίεργη. «Σας ακούω. Ξέρεις ότι τους τελευταίους μήνες έμαθα πολλά από εσένα. Για την ταπεινότητα, για τον σεβασμό, για την αναγνώριση της αξίας των ανθρώπων, αλλά υπάρχει ένα πράγμα που ακόμα με ενοχλεί». «Τι είναι αυτό?» «Το γεγονός ότι δεν είχα ποτέ την ευκαιρία να γνωρίσω τον άνθρωπο πίσω από την επαγγελματία. Ξέρω για την καριέρα σου, ξέρω για τα επιτεύγματά σου, ξέρω για τον αγώνα σου. Αλλά δεν ξέρω ποια είναι η Μαρίνα Αλεξίου όταν δεν αναλύει οικονομικές εκθέσεις». Η Μαρίνα χαμογέλασε. «Τι θέλετε να μάθετε?» «Τα πάντα. Τα όνειρά σου, τους φόβους σου. Τι σε κάνει ευτυχισμένη, τι σε κάνει να ξυπνάς το πρωί εκτός από τη δουλειά». Επειδή κατάλαβα ότι έχτισα μια εταιρεία γεμάτη συναδέλφους, αλλά άδεια από φίλους, και αν υπάρχει κάποιος εδώ με τον οποίο θέλω να χτίσω μια αληθινή φιλία, είσαι εσύ. Η Μαρίνα ένιωσε κάτι να ζεσταίνεται στο στήθος της. Ήταν η πρώτη φορά μετά από χρόνια που κάποιος έδειχνε γνήσιο ενδιαφέρον να τη γνωρίσει ως άνθρωπο, όχι ως επαγγελματία. Για τόσο πολύ καιρό είχε αυτοπροσδιοριστεί μόνο από τη δουλειά, πρώτα ως λαμπρή αναλήτρια, μετά ως αφοσιωμένη φροντιστής και τελικά ως ανθεκτική επιζήσασα. Αλλά υπήρχαν περισσότερα σε εκείνη από αυτά. «Ξέρετε, Αλέξανδρε, συνήθιζα να είμαι ένας πολύ διαφορετικός άνθρωπος. Πριν από όλα όσα συνέβησαν, είχα χόμπι, φίλους, όνειρα που δεν είχαν καμία σχέση με τη χρηματοοικονομική αγορά. Μου άρεσε να διαβάζω ποίηση, να περπατάω στο πάρκο τις Κυριακές, να βλέπω παλιές ταινίες και κάπως έτσι, μέσα στον αγώνα για επιβίωση, τα άφησα όλα αυτά πίσω μου». Ο Αλέξανδρος έγειρε προς τα εμπρός. «Και τώρα, θέλεις να τα ξαναβρεις αυτά τα πράγματα?» «Θέλω, αλλά είναι δύσκολο. Μετά από τόσο καιρό που ορίζεις τον εαυτό σου μόνο από τη δουλειά και τον αγώνα, είναι περίεργο να θυμάσαι ότι υπάρχει ζωή πέρα από αυτό». «Τότε τι θα έλεγες να ξεκινήσουμε σιγά σιγά? Την Κυριακή, αν δεν έχεις κανονίσει τίποτα, μπορούμε να πάμε στον Εθνικό Κήπο, να περπατήσουμε, να συζητήσουμε, να είμαστε απλώς 2 άνθρωποι που προσπαθούν να θυμηθούν πώς είναι να ζεις, όχι απλώς να επιβιώνεις». Η Μαρίνα τον κοίταξε για μια μεγάλη στιγμή. Έβλεπε στον Αλέξανδρο όχι πια τον αλαζόνα άνθρωπο που την είχε ταπεινώσει, αλλά κάποιον που προσπαθούσε ειλικρινά να γίνει καλύτερος. Κάποιον που, όπως και εκείνη, μάθαινε να ξαναχτίζει τη ζωή του πάνω σε πιο στέρεες βάσεις. «Η Κυριακή είναι μια χαρά», είπε, και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό το χαμόγελό της ήταν εντελώς γνήσιο. Οι μήνες που ακολούθησαν έφεραν μια απρόσμενη φιλία μεταξύ της Μαρίνας και του Αλέξανδρου. Οι βόλτες στο πάρκο έγιναν ένα τελετουργικό της Κυριακής. Συζητήσεις για τη ζωή, για μεταμέλειες, για όνειρα που αναβλήθηκαν. Ο Αλέξανδρος άρχισε να βλέπει τον κόσμο μέσα από τα μάτια της Μαρίνας, καταλαβαίνοντας ότι η επιτυχία δεν μετριέται μόνο με την περιουσία. Η Μαρίνα από την πλευρά της έμαθε να εμπιστεύεται ξανά, να ανοίγει την καρδιά της χωρίς φόβο μήπως πληγωθεί. Και οι καστρείς επενδύσεις συνέχισε να ευημερεί, όχι παρά την αλλαγή αλλά εξαιτίας αυτής. Επειδή ανακάλυψαν ότι οι πραγματικά επιτυχημένες εταιρείες είναι εκείνες όπου οι άνθρωποι εκτιμώνται, όπου τα ταλέντα αναγνωρίζονται ανεξάρτητα από τίτλους και όπου η ανθρώπινη αξιοπρέπεια έρχεται πριν από τα κέρδη. Έναν χρόνο μετά από εκείνη τη μοιραία συνάντηση, όπου άρχισαν όλα, η Μαρίνα ήταν ξανά στην κύρια αίθουσα συνεδριάσεων. Αλλά αυτή τη φορά ήταν εκείνη που ήταν μπροστά, παρουσιάζοντας τα ετήσια αποτελέσματα του τομέα ανάλυσης κινδύνου. Η αίθουσα ήταν γεμάτη στελέχη, εξωτερικούς επενδυτές, μέλη του Συμβουλίου, και εκεί στο βάθος, σερβίροντας καφέ, ήταν μια νέα εξωτερική υπάλληλος, μια νεαρή κοπέλα που φαινόταν νευρική. Η Μαρίνα σταμάτησε την παρουσίασή της και περπάτησε προς το μέρος της. «Πώς σε λένε?» Η κοπέλα κοίταξε τρομαγμένη. «Αμάντα, κυρία μου». «Αμάντα, σε ευχαριστώ για τον καφέ.
Κάνεις εξαιρετική δουλειά». Επέστρεψε μπροστά στην αίθουσα και συνέχισε την παρουσίαση. Αλλά πριν συνεχίσει, κοίταξε τον Αλέξανδρο και μετά όλους τους παρευρισκόμενους. «Θέλω μόνο να πω ένα πράγμα πριν συνεχίσω. Πριν από έναν χρόνο ήμουν στη θέση αυτής της κοπέλας εκεί πίσω. Και αν δεν ήταν κάποιος που είχε το θάρρος να με δει ως κάτι περισσότερο από μια σερβιτόρα, δεν θα ήμουν εδώ σήμερα. Έτσι, όποτε κοιτάζετε οποιονδήποτε υπάλληλο αυτής της εταιρείας, να θυμάστε. Το ταλέντο δεν έχει στολή. Η αξιοπρέπεια δεν εξαρτάται από τη θέση. Και οι μεγαλύτεροι μετασχηματισμοί συμβαίνουν όταν μαθαίνουμε να βλέπουμε την αξία σε κάθε άνθρωπο». Η σιωπή που ακολούθησε έσπασε από τα χειροκροτήματα του Αλέξανδρου. Και τότε όλοι οι άλλοι ενώθηκαν μαζί του. Η Αμάντα, εκεί πίσω, είχε δάκρυα στα μάτια. Εκείνη η ιστορία που ξεκίνησε με ταπείνωση, πόνο και αλαζονία είχε μετατραπεί σε κάτι μεγαλύτερο. Είχε γίνει μια ιστορία για τη λύτρωση, για τις δεύτερες ευκαιρίες, για την ανθρώπινη ικανότητα να αλλάζει και να αναπτύσσεται. Η Μαρίνα και ο Αλέξανδρος είχαν βρει ο ένας τον άλλον όχι μόνο επαγγελματικούς συμμάχους, αλλά ανθρώπους που τους προκάλεσαν να γίνουν οι καλύτερες εκδοχές του εαυτού τους. Και όταν η Μαρίνα βγήκε από εκείνη την αίθουσα εκείνη τη μέρα, δεν ήταν πια η σπασμένη γυναίκα που είχε δεχτεί να σερβίρει καφέ για να επιβιώσει. Ήταν μια γυναίκα ολοκληρωμένη, καταξιωμένη, σεβαστή, όχι επειδή άλλαξε η θέση της, αλλά επειδή δεν είχε χάσει ποτέ την ουσία της. Και τελικά ο κόσμος γύρω της έμαθε να τη βλέπει. Μερικές φορές η ζωή μας τοποθετεί στα πιο απίθανα μέρη για να μας διδάξει τα πιο σημαντικά μαθήματα. Και μερικές φορές μια και μόνο θαραλέα απάντηση είναι όλα όσα χρειαζόμαστε για να αλλάξουμε όχι μόνο το πεπρωμένο μας, αλλά το πεπρωμένο όλων γύρω μας. Η Μαρίνα Αλεξίου απέδειξε ότι η πραγματική αξία δεν βρίσκεται στη θέση που κατέχουμε, αλλά στον άνθρωπο που επιλέγουμε να είμαστε κάθε μέρα, ανεξάρτητα από τις περιστάσεις. Και ο Αλέξανδρος Καστρής έμαθε ότι η δύναμη χωρίς ενσυναίσθηση είναι τυραννία και ότι η μεγαλύτερη δύναμη ενός ηγέτη βρίσκεται στην αναγνώριση και την εκτίμηση της ανθρωπιάς κάθε ατόμου υπό την ευθύνη του. Αυτή είναι η ιστορία δύο ανθρώπων που συναντήθηκαν στη χειρότερη δυνατή στιγμή και μεταμορφώθηκαν αμοιβαία στο καλύτερο που μπορούσαν να είναι. Μια ιστορία για την αξιοπρέπεια, τον σεβασμό, τη νέα αρχή και το θάρρος να είμαστε αληθινά άνθρωποι. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε ότι η ιστορία της Μαρίνας και του Αλέξανδρου άγγιξε βαθιά την καρδιά σας. Αν συγκινηθήκατε με αυτό το ταξίδι μεταμόρφωσης, αφήστε το like σας, εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας στα σχόλια ποια στιγμή σας σημάδεψε περισσότερο. Ήταν όταν η Μαρίνα απάντησε με θάρρος, όταν ο Αλέξανδρος ζήτησε συγγνώμη ή όταν την υπερασπίστηκε δημόσια. Κάθε μέρα φέρνουμε έντονες ιστορίες σαν αυτή που αποκαλύπτουν την πιο βαθιά πλευρά της ανθρώπινης ψυχής, που μιλούν για αξιοπρέπεια, σεβασμό